Καλησπέρα κυρίες και κύριοι από την Πάτρα, το κλειστό γυμναστήριο του Απόλλωνα στην Περιβόλα. Σε λίγα λεπτά αρχίζει η αναμέτρηση του Απόλλωνα Πατρών Κάρνα με τον Προμηθέα στο πλαίσιο της 18ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος της Τίχημαν Basket League. Πάμε σε μερικά διαφημιστικά μηνύματα και επιστρέφουμε εδώ. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη σπουδαίο ραντεβού της ΕΡΤ και της ΕΡΤ 3 με τη Στίχημαν Basket League για να παρακολουθήσετε απευθείας ένα ντέρμπι. Την αναμέτρηση του Απόλλωνα Πατρών Κάρνα με τον Προμηθέα, το ντέρμπι της πόλης, το πρώτο από τα τρία τοπικά ντέρμπι της 18ης αγωνιστικής. Ακολουθούν αύριο η αναμέτρηση του Άρη με τον ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκη και τη Δευτέρα η αναμέτρηση της ΑΕΚ με τον Παναθηναϊκό στα Ανολιώσια. Απόλλων Πατρών εναντίον Προμηθέα, δύο ομάδες που τις χωρίζουν πολλά. Αγωνιστικά και βαθμολογικά έχουν όμως ένα κοινό. Προάγουν το άθλημα όχι μόνο εδώ στην πρωτεύουσα της Δυτικής Ελλάδας, αλλά και σε ολόκληρο το ελληνικό μπάσκετ. Και ένα δεύτερο μεγάλο κοινό, το κίνητρο για την νίκη. Και οι δύο τι θέλουν, οι μεν γηπεδούχοι για να ανεβούν στη βαθμολογία, να ξεφύγουν επιτέλους από την τελευταία θέση, οι δε φιλοξενούμενοι για να πλησιάσουν την τρίτη θέση, την καλύτερη μετά τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Πριν πάμε στα επιμέρους στοιχεία του ντέρμπι, ας δώσουμε πρώτα το πρόγραμμα της αγωνιστικής με τον αγώνα Καρδίτσας Κολοσσού να έχει προηγηθεί και την ομάδα της Θεσσαλίας να έχει επιβληθεί με 87-69. Αύριο, όπως είπαμε, στις 4.30 Άρης ΠΑΟΚ στο Αλεξάνδριο. Λαύριο Μέγαμπολ Περιστέρι Big Win στις 6. Ολυμπιακός Μαρούσι στις 8.30 και τη Δευτέρα ΑΕΚ Μπέτσον Παναθηναϊκός Άκτορ, το ντέρμπι που κλείνει την αυλαία της 18ης αγωνιστικής στα Ανολιώσια. Όλα τα άλλα παιχνίδια που είδατε στο πρόγραμμα απευθείας μεταδόσεις της ΕΡΤ 3. Πάμε τώρα τη βαθμολογία να δούμε, όπως έχει διαμορφωθεί από τις προηγούμενες αγωνιστικές αλλά και το παιχνίδι της Καρδίτσας με τον Κολοσσό. Παναθηναϊκός 33 μετά την πρώτη του ήττα, Ολυμπιακός 32, Περιστέρι 28, Άρης 27, Προμηθέας 26, ΠΑΟ Κολοσσός 25, ΑΕΚ Καρδίτσα 24, Λαύριο 23, Μαρούς 22, Απόλλων Πατρών 20. Και τώρα θα δώσουμε το λόγο στους εκπροσώπους των δύο ομάδων, διαστόματος και διαχειρός Ειρήνης Μαρακού, που είναι η συνάδελφος μαζί μας. Στη μετάδοση, Ειρήνη, καλησπέρα. Καλησπέρα Κώστα, κυρίες και κύριοι από τον αγωνιστικό χώρο. Πραγματικά ένα σημαντικό παιχνίδι με ιδιαιτερότητες. Πρόκειται για ένα τοπικό ντέρμπι. Έχω δίπλα μου τους συνεργάτες των δύο προπονητών. Θα ξεκινήσω με τους τυπικά φιλοξενούμενους, με τον κύριο Κώστα Ντούβα, ο οποίος νομίζω ότι, κύριε Ντούβα, έχετε ζήσει όλα τα τοπικά ντέρμπι από τον πάγκο του Προμηθέα. Σήμερα η νίκη είναι μονόδρομος και για εσάς, καθώς προέρχεστε από τρεις συνεχόμενες ήττες. Ποια είναι τα πλάνα σας για τον απέναντι στον συμπολίτη σας Απόλλωνα? Νομίζω ότι πρέπει να περιμένουμε ότι θα μας πιέσουν πάρα πολύ και θα προσπαθήσουν να βρουν ρυθμό από την άμυνά τους. Άρα θα πρέπει και εμείς να παίξουμε έξυπνα στην επίθεση, να έχουμε σωστές αποστάσεις και μεγαλύτερη υπομονή. Απ' την άλλη πλευρά, θα πρέπει και εμείς να προσπαθήσουμε να βρούμε ρυθμό από την άμυνα, να έχουμε και εμείς επιθετική προσέγγιση στο παιχνίδι και να παίξουμε καλή άμυνα ένας εναντίον ενός. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Και πάμε και στον Κώστα Τζαμάκο, τον συνεργάτη του Γιάννη Χριστόπουλου. Κύριε Τζαμάκο, ο Απόλλων βρίσκεται με την πλάτη στο τοίχο. Σήμερα αντιμετωπίζει μια ποιοτική και επιθετική ομάδα, όπως είναι ο Προμηθέας. Πού θα επικεντρωθείτε? Δεν σας άκουσα, συγγνώμη. Αντιμετωπίζετε, λέω, μια επιθετική και ποιοτική ομάδα όπως είναι ο Προμηθέας. Πού θα επικεντρωθείτε ώστε να πάρετε την νίκη που είναι το ζητούμενο για σας? Καλησπέρα. Σίγουρα για μας πολύ μεγάλο κομμάτι του παιχνιδιού είναι οι δύο άξονες που έχει ο Προμηθέας, ο Κάον και ο Χέιλ. Αν καταφέρουμε και περιορίσουμε αυτούς τους δύο παίκτες, θεωρώ ότι η δουλειά μας θα γίνει πιο εύκολη. Συλλογικά όμως πρέπει να παίξουμε πάρα πολύ καλή άμυνα και να βρούμε ανοιχτό χώρο στο transition να χτυπήσουμε την ομάδα του Προμηθέα, που δεν είναι το καλύτερό του σημείο. Είναι ευάλωτη σε αυτό το κομμάτι. Αλλά όλα θα ξεκινήσουμε από την άμυνα και το πόσο διάθεση θα έχουμε μέσα στο παιχνίδι να διεκδικήσουμε την νίκη. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια, Κώστα, ο λόγος σε σένα. Απόλλων Πατρών Προμηθέας, δεύτερο φετινό ραντεβού επίσημο. Στον πρώτο γύρο ο Προμηθέας, το Δημήτριο Στόφαλος, είχε νικήσει με 106-68 σε ένα παιχνίδι το οποίο ήταν κάπως ισορροπημένο στο ημίχρονο, αλλά ξέφυγε στη συνέχεια η τότε γηπεδούχος ομάδα. Από τότε όμως έχουν αλλάξει πάρα πολλά, κυρίως στον Απόλλωνα, και αλλαγές προπονητή και αλλαγές ξένων παιχτών. Από πλευράς Προμηθέα υπάρχει ένα συμπαγές σύνολο που δουλεύει με τον Ηλία Παπαθεοδόρου
και ήδη έχει κάνει πολύ μεγάλες επιτυχίες και στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη, όπου συνεχίζει με στόχο μια νέα πρόκριση στην οκτάδα του Basketball Champions League. Αλλά και στον Απόλλωνα, επαναλαμβάνω, έγινε πολύ μεγάλη προσπάθεια από τους διοικούντες να βρουν λύσεις για να καλυφθεί το χαμένο έδαφος. Και βέβαια χρόνος υπάρχει, μπορεί η απόσταση, ενώ εσείς βλέπετε την δωδεκάδα των φιλοξενούμενων με Reynolds, Cowan, Jones, Πλώτα, Κόνιαρη, Βαζίνα, Πάπας, Χρυσικόπουλο, Κόφε, Ετσενίκη, Καραγιαννίδη και Χέιλ. Θα δούμε τώρα και τη δωδεκάδα των γηπεδούχων με Κόλμαν, Μπόρτραϊτ, Μπλέιλοκ, Βυσαρίου, Όσμπον, Καφέζα, Γιουζέλη, Πέρκινς, Κογιόνι, Σαλούστρο και Μπράουν. Λέγαμε λοιπόν για τους γηπεδούχους που και αλλαγές προπονητών έκαναν και με τον Γιάννη Χριστόπουλο πλέον στο τιμόνι φιλοδοξούν να προλάβουν το τρένο της σωτηρίας. Και βέβαια αυτό το τρένο περνάει και από το σημερινό παιχνίδι κόντρα στον Προμηθέα. Άλλαξαν και ξένοι παίκτες, έγιναν προσθήκες μέχρι και προσφάτως, όπως ο Ράιαν Μπόουτράιτ, ένας παίκτης που έρχεται να ενισχύσει την περιφέρεια του Απόλλωνα απέναντι σε έναν Προμηθέα που διαθέτει μερικούς από τους πιο ποιοτικούς παίκτες του πρωταθλήματος, αναμφισβήτητα ο Χέιλ, ο Κάουαν, ο Ρέινολτς, ο οποίος είναι ο πρώτος στην παρουσίαση του Προμηθέα. Αρχίζει τώρα και ο Ετσενίκη, ένα center for που έδωσε βάθος μέσα στη ρακέτα. Ο Κόφι, ένας πολύ ποιοτικός παίκτης από την ομάδα του Προμηθέα. Ειρήνη Μαρακού, απόν είναι σήμερα ο Στίβενς. Πράγματι, ο Στίβενς έχει υποστεί διάστρεμα στο παιχνίδι με την Χάπουελ Χόλων για το BCL. Έμεινε εκτός, πήρε τη θέση του ο Τζόνς που επιστρέφει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Αυτή είναι και η μοναδική απουσία για τον Προμηθέα που μπορεί να προέρχεται από τρεις ήττες στο πρωτάθλημα. Ωστόσο, έχει την ψυχολογία από τη μεγάλη νίκη στην Ουγγαρία επί της Χόλων. Είναι νίκη πρόκρισης αυτή και αρχίζει η παρουσίαση του Απόλλωνα τώρα. Με πρώτο τον Ορλάντο Κόλμαν, είναι και αυτός ένας από τους παίκτες που ήρθαν να ενισχύσουν τους σημερινούς γηπεδούχους. Μπήκε και ο Μπόουτράιτ, ακολουθεί ο Μπλέιλοκ, ίσως ένας από αυτούς που έμειναν από την πρώτη φουρνιά ξένων μαζί με τον Τσάντ Μπράουν. Ακολουθούν οι υπόλοιποι παίκτες, ο Βυσαρίου, ο Όσμπορν, ο Καφέζας, ο Γιουζέλης, ο Πέρκινς, ο Κογιόνης, ο Σαλούστρος και ο Μπράουν και η Ειρήνη Μαραγκού. Έχουμε και μία απουσία, αλλά αναγκαστική, γιατί είναι ένας από τους 7 ξένους του Απόλλωνα. Λείπει σήμερα ο Justin Beeps λόγω ενός τραυματισμού στο προηγούμενο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Ο Γιάννης Χριστόπουλος έχει δύσκολο έργο, γιατί η ομάδα πρέπει να αποκτήσει με τόσες πολλές αλλαγές, Κώστα, χημεία, συνοχή, ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει στο δύσκολο έργο που έχει, καθώς βρίσκεται στην τελευταία θέση. Όσον αφορά τις οδηγίες, αυτό που μας είπαν οι άνθρωποι του Προμηθέα είναι να μπουν από την αρχή δυνατά σε άμυνα και επίθεση, να επιβάλλουν το ρυθμό τους και πολύ περισσότερο στάθηκαν στο να διαχειριστούν και την ατμόσφαιρα που θα υπάρξει σήμερα εδώ, καθώς είναι πάρα πολύ φίλαθλοι του Απόλλωνα. Προσπαθούν να σπρώξουν και αυτοί την ομάδα τους προς τη σωτηρία. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου ετοιμάζεται, θα δώσει και την πεντάδα για να δούμε πώς θα αρχίσουν οι σημερινοί φιλοξενούμενοι. Οι δύο ομάδες έχουν δώσει ειρήνη και φιλικά παιχνίδια το καλοκαίρι και αυτό το λέω όχι για τα αποτελέσματα, γιατί σίγουρα τα αποτελέσματα των φιλικών αγώνων και μάλιστα εκείνης της εποχής του καλοκαιριού μικρή σημασία έχουν πλέον, αλλά μπορεί να είναι αντίπαλοι, μπορεί να θέλουν τα πρωτεία της πόλης, ας το πούμε έτσι. Μπορεί ο Προμηθέας τώρα να είναι πολύ ψηλότερα στη βαθμολογία και αυτή είναι η πεντάδα με Κάουαν, Τζόουνς, Χρυσικόπουλο, Καραγιαννίδη και Χέιλ. Κρατάει τον Ετσενίκη στον πάγκο όπως και το Ρέινολτς ο Παπαθεοδόρου. Κάνανε φιλικά γιατί τους ενδιαφέρει να βελτιωθούν και βελτιώθηκαν μέσα από αυτά τα φιλικά εκείνη την περίοδο. Μια ομάδα κοντά σου, να μην αποφεύγεις τις μετακινήσεις για σωστά, να κάνεις σωστή προετοιμασία. Σωστά, Ειρήνη, σωστά. Κόλμαν, Γιουζέλης, Πέρκινς, Σαλούστρος και Μπράουν, η πρώτη πεντάδα, η αρχική πεντάδα για το Γιάννη Χριστόπουλο. Λοιπόν, έχουμε κάποια επιμέρους στοιχεία αγωνιστικά που πρέπει να δούμε κι εμείς. Νομίζω ότι πρώτοι θα τα προσέξουν οι δύο προπονητές. Για παράδειγμα, ο Απόλλωνας
Μπορεί να πρέπει να σταματήσει όλους τους αντιπάλους, αλλά όπως και να το κάνουμε, ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται στο Χέιλ, στον Γκάουαν, Παπαπέτρου, Ζακεστίδης και Χριστινάκης. Είναι οι τρεις διαιτητές της αναμέτρησης. Λοιπόν, λέγαμε για τις άμυνες που θα προσπαθήσει να βγάλει ο Απόλλωνας και βλέποντας την πεντάδα χωρίς τον Ετσενίκη αλλά με τον Τζατ Μπράουν μέσα, οι γηπεδούχοι προφανώς θα θέλουν να αξιοποιήσουν τη δύναμη, το εκτόπισμα, το ύψος του Τζατ Μπράουν, συν βέβαια την περιφέρειά τους, η οποία είναι διαφοροποιημένη αρκετά σε σχέση με προηγούμενες αγωνιστικές και σίγουρα ο Γιάννης Χριστόπουλος έχει βρει χρόνο να δουλέψει πάνω σε στοιχεία που βελτιώνουν την εικόνα του Απόλλωνα. Από την άλλη, ο Προμηθέας είναι μια ομάδα πολύ καλά δουλεμένη, μια ομάδα με περισσότερες επιλογές, με μεγαλύτερο βάθος πάγκου, με εμπειρία και σίγουρα η ευρωπαϊκή παρουσία φέτος, η οποία είναι πάρα πολύ πετυχημένη μέχρι τώρα, είναι στα πρόθυρα, όπως και να το κάνουμε, της οκτάδας. Καταλαβαίνουμε ότι δίνουν και ψυχολογία όλα αυτά τα στοιχεία σε μια ομάδα που πρωταγωνιστεί στο πρωτάθλημα. Προμηθέας και ο Χρυσικόπουλος με το Ρέινολτς στο δέκτη σας. Ο Προμηθέας είναι πέμπτος με 9 νίκες και 8 ήττες. Εκτός έδρας έχει 3 νίκες και 5 ήττες. Από την άλλη, ο Απόλλων στο γήπεδό του έχει 3 νίκες και 5 ήττες. Έχει κερδίσει εδώ την Καρδίτσα, το Λαύριο και την ΑΕΚ, ίσως στην καλύτερη φετινή νίκη. Μπαίνουν οι δύο πεντάδες. Εννοείται ότι ο έλεγχος του ρυθμού, τα rebound πέρα από την άμυνα, επιμέρους στοιχεία που έχουν μεγάλη σημασία. Κάουαν, Χρυσικόπουλος, ο Καραγιαννίδης σε θέση 5, ο Χρυσικόπουλος σε θέση 4, Τζαμάλ Τζόουνς, ένας παίκτης τον οποίο ο Ηλίας Παπαθεοδόρου τον γνωρίζει καλά, έχουν δουλέψει και σε άλλη ομάδα μαζί και τον εμπιστεύεται. Τον έφερε τώρα, ήθελε να τον φέρει από το καλοκαίρι τον Τζαμάλ Τζόουνς, αλλά τότε υπήρχε ένα πρόβλημα στην ολοκλήρωση της μεταγραφής και να που τώρα η συμφωνία υλοποιείται. Ο Χέιλ, ένας από τα πολύ μεγάλα κανόνια του πρωταθλήματος, ένας πραγματικός πιστολέρο, ο Απόλλωνας θα έχει στο μυαλό του να τον περιορίσει. Από την άλλη, Τσατ Μπράουν φυσικά το πεντάρι, Γκιουζέλης τεσάρι, Τριάριος Αλούστρος, Κόουλμαν και Πέρκινς στην περιφέρεια, πρώτη επίθεση για τους γηπεδούχους. Πέρκινς οργανώνει, Κάουαν πάνω του για τον Μπράουν. Κόουλμαν με τον Τζόουνς. Πέρκιν ζητάει, μπάλα πάει στον Μπράουν, αλλά 6 δευτερόλεπτα αποστάρει τον Καραγιαννίδη. Αστοχή, επιμένει με επιθετικό rebound. Αστοχή και πάλι τελικά η μπάλα στο Σαλούστρο που χάνει τον έλεγχο της όμως. Κατοχή για τον Προμηθέα. Πρώτη χαμένη επίθεση στο ντέρμπι της Πάτρας. Κάουαν. Πάνω το Πέρκινς, Χέιλ με τον Κόουλμαν, ξανά ο Χέιλ, δεν πήρε σκρίνα από τον Καραγιαννίδη, στο έλμπο σταμάτησε την τρίπλα, γυρίζει μπάλα Χρυσικόπουλος, αποφασίζει να αποστάρει στα 4 δευτερόλεπτα, πλησιάζει, εκτελεί εύστοχα, πρώτο καλάθι της αναμέτρησης από τον Λίνο Χρυσικόπουλο, 0-2. Κόουλμαν, πάνω του ο Τζόουνς. Ένα πρώτο πικ του Μπράουν, στη γωνία Γιουζέλης περνάει από την εσωτερική, αστοχή, μαζεύει την μπάλα ο Τζόουνς. Και τώρα ο Χέιλ. Χέιλ με τον Γιουζέλη να κάνει hedge-out, καθώς έγιναν αλλαγές στα μαρκαρίσματα. Η πάσα κόβεται, ο Γιουζέλης δεν μπορεί να ολοκληρώσει. Χρυσικόπουλος από τον κεντρικό διάδρομο στη γωνία, Τζαμάλ Τζόουνς. Προτιμά την πάσα και είναι λάθος, κλέβει ο Γιουζέλης, πάει σε ευνηδιασμό Απόλλωνας, Αλούστρος. Με το Χέιλ προτιμά να κόψει ταχύτητα, έξω η μπάλα Γκιουζέλης, από το πόδι του Τζαμάλ Τζόουνς έξω, 15 δευτερόλεπτα για τον Απόλλωνα.
Η επαναφορά από τον Κόλμαν. Ψάχνει τον Πέρκινς. Πέρκινς. Το hook από τον Μπράουν. Ισοφάριση 2-2 από το σέντερ του Απόλλωνα. Κάουαν. Χέιλ. Αμέσως για 2. Rebound επιθετικό του Καραγιαννίδη. Μπήκε ανάμεσα στους φορ του Απόλλωνα και ανανέωσε την επίθεση. Κάουαν τώρα. Βρήκε διάδρομο. Λάθος όμως. Προμηθέας, μια ομάδα που κάνει πολύ λίγα λάθη στο πρωτάθλημα. Ο Χριστόπουλος στους έκτεσας 11 και κάτι κατά μέσο όρο. Και ήδη έχει κάνει 2. Και ο Ηλίας Παπαθεοδόρου μπροστά στους 2 πάγκους. Η επαναφορά τώρα από το Χρήστο Σαλούστρο. Χριστόπουλος τα λέει με το Ζακεστίδη. Πέρκινς. Κόλμαν. Πήρε το πικ του Μπράουν. Σταμάτησε την τρίπλα. Θέλει βοήθεια. Έξω. Με βήματα όμως. Παράβαση και κατοχή για τον Προμηθέα. Εδώ καθώς σταματάει την τρίπλα. Αλλάζει πρώτα το ένα πόδι και μετά το άλλο. Βήματα, το ένα σταθερό και το άλλο. Κάουαν. Σε ένα ντέρμπι θα υπάρχουν λάθη, θα υπάρχει νευρικότητα. Μην σκέφτεστε τη βαθμολογική διαφορά των δύο. Άστοχος ο Κάουαν, το rebound τελικά για τον Απόλλωνα ο Κόλμαν. Τριπλάρι μπροστά στο Τζόουνς, παίρνει ένα πικ του Μπράουν. Σαλούστρος, δεν στήθηκε πλάγιο pick and roll. Τώρα Κόλμαν στη γωνία με τον Τζόουνς. Στα 7 δευτερόλεπτα Σαλούστρος για 3 Στεφάνη και εκτός γηπέδου στο πίσω μέρος της μπασκέτας. Άστοχο σουτ. Μόλις από ένα δίποντο σε 3 λεπτά. Κάουαν. Καραγιαννίδης για το Χέιλ. Απλώθηκε σε μία μορφή ζώνης ο Απόλλωνας. Χέιλ περνάει πλάγια, weak side pass, Ακάουαν, προσποίηση, πλησιάζει, από κοντινή απόσταση αστοχή, rebound του Γιουζέλη. Η πρώτη φορά που επιχείρησε άμυνα ζώνης, ο Γιάννης Χριστόπουλος τον δικαιώνει. Κόλμαν, πλάγια στον Γιουζέλη, μέχρι το καλάθι, αλλά παίρνει μόνο το φάουλο, όχι το μέγιστο, θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. Κόπηκε αντικανονικά. Εδώ ωραία συνεργασία. Βρίσκει με το χέρι ο Χρυσικόπουλος τον Κιουζέλη. Ο σεραίος forward του Απόλλωνα. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου. Είδε τους παίκτες του να θριαμβεύουν. Κόντρα στη Χαπόελ Χολών. Πρώτο προβάδισμα για τον Απόλλωνα, 3-2. Γιουζέλης, ο οποίος την περασμένη σεζόν βρισκόταν σε 2 ομάδες. Πρώτα στο Περιστέρι για ένα τρίμηνο, μετά ένας βαρύς τραυματισμός στο πρόσωπο τον ανάγκασε να φύγει, πήγε στην Καρδίτσα και από εκεί ήρθε στην Αχαΐα, 4-2. Κάουαν. Ξανά σε μαντουμάν ο Απόλλωνας. Ζητάει ο Τζόουνς μπαλά, ο Κάουαν προτιμά το Χέιλ. Μένει με τον Πέρκινς για 3 και τώρα προβάδισμα πρώτη φορά, μάλλον δεύτερη φορά για τον Προμηθέα, 4-5. Πήρε το σούτ αμέσως, ένα σπουδαίο σκόρερ. Πέρκινς θέλει βοήθεια, πήκα από τον Μπράουν. Σηκώνει για τον Μπράουν, δεν μπορεί να καρφώσει. Παίρνει ο Πέρκινς την μπάλα έξω. Κόλμαν, η προσποίηση στο Τζόουνς, παίρνει το φάουλ. Ο παίκτης του Απόλλωνα, χάρη στην ταχύτητά του. Η αλήθεια είναι ότι επιθετικά ο Απόλλωνας πάει να αξιοποιήσει τον Μπράουν. Αυτό φάνηκε προηγουμένως, εδώ είναι το φάουλ. Εδώ, χωρίς καμία αμφιβολία. Τον ψάχνουν οι συμπαίκτες του τον Μπράουν. Είναι λογικό.
στήθηκε πάλι το πίκ από τον Αμερικανό. Πέρκιν σταμάτησε την τρίπλα. Πήρε βοήθεια από τον Γκιουζέλη. Νέο πίκ για τρεις ο Πέρκιν στη Στεφάνη. Εύκολα το rebound ο Τζόουν. Χέιλ. Χέιλ περνάει. Αστοχή όμως. Και μετά το rebound του Γκιουζέλη. Ευνηδιασμός που δεν βγαίνει. Ο Καραγιαννίδης πρόλαβε, ο Τζόουνς και ο Χρυσικόπουλος έσωσαν την κατοχή. Και τώρα Κάουαν περνάει, βρήκε διάδρομο, πλησιάζει, έξω η μπάλα. Τζόουνς για τρεις στη Στεφάνη και το rebound του Σαλούστρου. Σε πολύ ψηλό ρυθμό, ψηλές ταχύτητες αλλά και λάθη από τις δύο ομάδες. Μπράουν ποστάρει τον Καραγιαννίδη, πλησιάζει, αστοχή, η μπάλα στα χέρια του Χέιλ. Και φάουλ που έκανε ο Σαλούστρος για να μην βγει ευνηδιασμός. Πρώτο time out για διαφημιστικούς λόγους. Εσείς βλέπετε την προσπάθεια. Εδώ υπάρχει επαφή του Καραγιαννίδη με το αριστερό χέρι πάνω στο Μπράουν, στην προσπάθεια επάνω. Ο Απόλλωνας Φατρών, μια ομάδα με την χειρότερη επίθεση στο πρωτάθλημα, 66,47 πόντους πετυχαίνει ένα παιχνίδι και με την τέταρτη χειρότερη άμυνα, δέχεται πάνω από 89 πόντους, 89,24. Καλείται σήμερα να χαμηλώσει καταρχήν την επίθεση του Προμηθέα, πολύ πιο κάτω από τους 85 πόντους, 85,18 πετυχαίνουν οι σημερινοί φιλοξενούμενοι και να τους αναγκάσει να δεχτούν όσους δέχονται κατά μέσο όρο. Δηλαδή 82,47 τα αντίστροφα ισχύουν για τον Προμηθέα που βέβαια υπερτερεί σε όλες τις κατηγορίες στατιστικής στο πρωτάθλημα. Είναι σίγουρα πολύ ποιοτική ομάδα και το αποδεικνύει εμπράκτος. Επαναφορά με τον Γκάουαν. Οργανώνει και πάλι Χέιλ. Κάουαν πάλι σε ζώνη, πέρασε η πάση στον Καραγιαννίδη. Η μπάλα όμως έμπαινε στο καλάθι. Όταν την έκοψε ο Μπράουν, μετράει λοιπόν 4-7. Ήταν στην κάθοδο, αποφάσισε ο κύριος Παπαπέτρου. Εδώ φάνηκε. Κόλμαν. Κόλμαν με τον Τζόουνς. Παίρνει το πικ του Μπράουν. Γιουζέλης για τρεις. Δεν είναι καλό σουτ. Ο Μπράουν για το rebound. Έξω από τον Καραγιαννίδη. Η μπάλα είναι για τον Απόλλωνα. Καινούρια 14 δευτερόλεπτα. Και δύο αλλαγές από τον Γιάννη Χριστόπουλο. Boatwright αντί του Perkins, αλλάζει άσο. Αλλάζει και το σχήμα στη ρακέτα καθώς μπήκε Osborne. Άρα παίζει με δύο τεσσάρια τώρα, άρα τυπικό πεντάρι ο Osborne για τους γηπεδούχους. Boatwright για τον Γκιουζέλη και πάλι ο νεοφερμένος Αμερικάνος. Στην παγίδα πέρασε την μπάλα στον Osborne, ο οποίος παίρνει φάουλ στον αέρα, δύο βολές, το φάουλ του Χρυσικόπουλου. Πήγε να καρφώσει ο Osborne, θαυμάσια συνεργασία. Εδώ το φάουλ βρήκε στο χέρι. Είναι ένα πρόβλημα για τον Παπαθεοδόρου, δεύτερο φάουλ του Λίνου Χρυσικόπουλου. Ο τεχνικός του Προμηθέα κάνει και αυτός δύο αλλαγές, σε Τσενή και Κόφη, ενισχύει τη ρακέτα του. Είναι ο Καραγιαννίδης που κάθεται στον πάγκο. Πάμε στην Ειρήνη Μαραγκού. Υπήρξαν κάποιες συστάσεις από τον κύριο Χριστινάκη προς τον πάγκο του Απόλλωνα Πάτρας για διαμαρτυρίες προς τις αποφάσεις των διαιτητών. Να πούμε νωρίτερα, Κώστα, ότι ο κύριος Χριστόπουλος
Ζήτησε οι παίχτες του στην επίθεση να έχουν καλύτερες επιλογές. Έχασαν καλάθια εξ επαφής, να συνεχίσουν την ίδια πιεστική άμυνα, κυρίως πάνω στα δύο γκάρντ, τον Κάουαν και τον Χέιλ, και να παίξουν κοντά στο καλάθι μαζί με τον Όσμπορν που πέρασε τώρα στο παιχνίδι. Τώρα εδώ υπάρχει ένα mismatch με Όσμπορν και Τσενίκε. Υπάρχει διαφορά ύψους. Να δούμε με την άμυνα ζώνης τι θα κάνει ο Απόλλωνας. Jones στην εσωτερική για 2 ευστοχή, 5-9. Γιουζέλης. Κόουλμαν για τον Boatwright. Λάθος από τον Boatwright. Χέιλ. Κάουαν προσπαθεί παλοκαλάθι με lay-up, 5-11, και αμέσως time out από τον Γιάννη Χριστόπουλο για να μην ξεφύγει η διαφορά, για να μην ξεφύγει ο Προμηθέας ξανά μετά το λάθος αυτό των γηπεδούχων. Τέταρτο λάθος στο παιχνίδι για τον Απόλλωνα και μικρή διακοπή με το time out. Ο Προμηθέας πήρε ήδη μία διαφορά 6 πόντων. Έχει ήδη πάρει πράγματα από την άμυνά του. Παρ' όλα αυτά, στον τομέα των rebound, ο Απόλλωνας έχει μαζέψει 8, ο Προμηθέας 5. Ο Απόλλωνας μάλιστα έχει 4 επιθετικά. Οι πεντάδες των δύο ομάδων επέστρεψαν. Το ερώτημα είναι αν ο Ηλίας Παπαθεοδόρου στην επίθεση του θα φορτώσει τη ρακέτα με τροφοδοσία, δηλαδή να πάει μπάλα στον Ετσενίκη ή στον Κόφη, καθώς εκεί υπάρχουν αδυναμίες στο Απόλλωνα. Αποφασίζει πάντως να πιέσει και μέχρι την επαναφορά πάμε στην Ειρήνη Μαραγκού. Σε λίγο θα πάμε στη συνάδελφο. Προς το παρόν, Γιουζέλης στην πίεση αυτή του Προμηθέα άφησε τον Boatwright. Κόλμαν. Ψάχνει τον Όσμπορν. Ένας εναντίον ενός, σταμάτησε τρίπλα. Βοήθεια από τον Boatwright στο ένα δευτερόλεπτο. Χωρίς ισορροπία το σούτ, άσχημο. Χέιλ μαζεύει εύκολα το rebound. Χέιλ εκτελεί για τρεις. Στη Στεφάνη και στα χέρια του Boatwright. Θέλει να τρέξει ο Απόλλωνας. Αλλά έχει καλές επιστροφές ο Προμηθέας. Boatwright μπήκε διάδρομο. Κόβει ο Χέιλ αλλά με φάουλ. Και μάλιστα πάνω σε προσπάθεια, λέει ο Χριστινάκης, ξανά η κίνηση του Boatwright. Ο Αμερικανός του Απόλλωνα πήγε στη γραμμή. Οι παίκτες του Προμηθέα λένε στους διαιτητές ότι πήγαινε για πάσα, όχι για προσπάθεια. Η απόφαση των διαιτητών δεν αλλάζει. Ο Τσατ Μπράουν αλλάζει, μπαίνει στην πεντάδα, ενισχύει την ρακέτα του Χριστόπουλος, έβγαλε τον Γκιουζέλη, άρα ως Μποντεσάρη. Boatwright, ο οποίος ήταν στην Μπνέι Ερτζέλια πριν έρθει στην Πάτρα και νωρίτερα στη Ρωσία με την Πάρμα, την Αυτοντορ, αλλά έχει πολύ μεγάλη καριέρα στην Ευρώπη με Παρί, Ρίτας Βίλνιους, Ολύμπια Λιουμπλιάνα, Μάλαγα, Μπεσικτάς, Τσεντεβίτα. Στην Κροατία μάλιστα στέφθηκε πρωταθλητής το 2017. Πρωταθλητής ήταν όμως και στο NCAA με το Connecticut το 2014. 7-11 με τις δύο βολές. Και τώρα Κάουαν με τον Κόλμαν. Χέιλ παίρνει πικ από το Τζόουνς. Τζόουνς κάνει την κίνηση, πέρασε από τον Μπλέιλοκ. Κόπηκε η προσπάθειά του. Ετσενίκε μάζεψε την μπάλα. Κόφη. Άλλα 4 δευτερόλεπτα. Ο Κάουαν στην εκνοή για 3. Ένα buzzer beater τρίποντο από τον Άντωνη Κάουαν για το 7-14. Ένα double score. Boatwright από την εσωτερική. Έξω η μπάλα.
Blaylock η διείσδυση. Προτιμά να τελειώσει με lay-up και 9-14. Δικαιώνεται για την επιλογή του. Ο Blaylock που μπήκε πριν από λίγο σε ένα ακόμη φρεσκάρισμα της πεντάδας του Απόλλωνα από τον Χριστόπουλο. Χέιλ. Χέιλ πέρασε, πλησιάζει, πάσα στον Ετσενίκε. Παρενευλήθη εκεί ο Κόουλμαν. Ο Χριστινάκης λέει ότι υπάρχει deflection, άρα η κατοχή πάει στον Προμηθέα. Άλλα 10 δευτερόλεπτα για τους φιλοξενούμενους. Χέιλ. Ετσενίκε, καλάθι και φάουλ. Πήρε το φάουλ από τον Κόουλμαν, που δεν μπορούσε να τον σταματήσει. Είναι αυτό που σας λέγαμε για την τροφοδοσία του ψηλού του Προμηθέα. Άλλη μια φορά. Από πίσω το φάουλ. Και ευκαιρία για έμεσο τρίποντο με το Χάιμε Ετσενίκε στη γραμμή. Και μία ακόμη αλλαγή. Αυτή τη φορά από τον Προμηθέα, καθώς μπήκε μέσα ο Μπαζίνας. Εννέα, 16 μόνο με το κάρφωμα. Όσμπορν με τον Κόφι. Μπράουν μακριά από τη ρακέτα τραβάει και τον Ετσενίκε να δημιουργήσει χώρους. Μπόουτράιτ για τρεις στη Στεφάνη. Ετσενίκε το rebound. Μπαζίνας με το πικ του Ετσενίκε βγήκε ο Τσαντ Μπράουν στο heads out. Κλέβουν οι παίκτες στο Απόλλωνα. Ευνηδιασμός. Μπλέιλοκ προλαβαίνει πριν γίνει λάθος. Αλλά τώρα έχει επιστρέψει ο Προμηθέας. Μπόουτράιτ ζητάει πικ, δεν το κάνει ο Μπράουν, φεύγει προς τη ρακέτα. Αλλά 8 δευτερόλεπτα. Μπόουτράιτ με τις σταυρωτές, πλάγιο βήμα, θέλει βοήθεια. Στον Όσμπορν πιέζεται, πλησιάζει, ένα χουκ εύστοχο. 11-16. Από το Μαλίκ Όσμπορν που αξιοποίησε τη δύναμή του στη ρακέτα. Μπαζίνας. Έχει φάουλ να δώσει ο Απόλλωνας, αυτό φωνάζει ο Χριστόπουλος, το κάνει ο Τσαντ Μπράουν. Καινούρια αλλαγή στο παιχνίδι, μπαίνει ο Κογιόνης για τον Απόλλωνα. Βγαίνει ο Τσαντ Μπράουν. Και αυτό για να μην δεχθεί κάποιο φάουλ μέχρι το τέλος της περίοδου, γιατί απομένουν 20 δευτερόλεπτα. Χέιλ με πικ του Ετσενίκε. Το heads out του Κογιόνη. Κλέψιμο ή μάλλον deflection του Κόλμαν. Η μπάλα έξω, αλλά 3 δευτερόλεπτα για τον Προμηθέα. Επαναφορά με τον Μπαζίνα. Ψάχνει το Χέιλ που βγαίνει από τα screen. Θα κάνει και το σουτ ο Χέιλ. Είναι εντελώς άστοχο το σουτ. Τέλειωσε και ο χρόνος. Εν τω μεταξύ για την επίθεση ξαναβάζει σε μία αλλαγή χάτμπολ ο Χριστόπουλος στον Μπράουν και βγάζει τον Κογιόνη. Ενώ μπαίνει και ο Τζόρτζ Πάπας, όπως και ο Ρέινολτς για τον Προμηθέα. Τώρα ο Απόλλωνας έχει κάτι λιγότερο από 10 δευτερόλεπτα για να εκδηλώσει επίθεση και ο Μπόουτράιτ κατεβάζει ζητώντας από όλους να πάρουν θέσεις. Μπόουτράιτ με τον Μπαζίνα, οι σταυρωτές, η πάσα, Κόλμαν, τέλειωσε ο χρόνος, άργησε ο Απόλλωνας, χάθηκε η επίθεση, έμεινε το 11-16, σκορ πρώτης περιόδου αρκετά χαμηλό, όμως δικαιολογημένο γιατί πρόκειται για ένα ντέρμπι τοπικό μεν. Derby δε, ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Εμείς πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα. Στο κλειστό γυμναστήριο της Περιβόλας, σε λίγο αρχίζει η δεύτερη περίοδος, το derby του Απόλλωνα Κάρνα με τον Προμηθέα. 11-16 το σκορ του πρώτου δεκαλέπτου. Πάμε στην Ειρήνη Μαραγκού.
Ναι, Κώστα, ο Γιάννης Χριστόπουλος προσπάθησε ουσιαστικά να τον πάρει τους παίχτες του στην ανάπευλα του δεκαλέπτου. Ζήτησε να μπουν δυνατά στο δεύτερο δεκαλέπτο, να παίξουν την άμυνα των πρώτων λεπτών. Ωστόσο, το πρόβλημα του Απόλλωνα είναι στην επίθεση. Σχεδίασε τρόπους ώστε να ξεκλειδώσει την άμυνα του Προμηθέα. Ικανοποίησει από τον Ηλία Παπαθεοδόρου, ωστόσο ζητάει περισσότερα από τους Χέιλ και Μπαζίνα στην οργάνωση του παιχνιδιού. Ο Κόφη από κοντά ανοίξε τον Τζατ Μπράουν και έγραψε το 11-18. Μπλέιλοκ με το Ρέινολτς. Δεν στήθηκε το πλάκι ο πικενρόλ. Η μπάλα στον Μπόουτράιτ, άλλα 8 δευτερόλεπτα. Μπόουτράιτ, ο Ετσενίκες στις αλλαγές πάνω του. Πλάγιο βήμα, εκτέλεση άστοχη, rebound του Κόφη. Και τώρα ο Χέιλ, Ετσενίκε με το Σαλούστρο, πολύ ψηλότερος, κάνει λάθος, όμως κάνει τον έλεγχο. Μπράουν μαζεύει την μπάλα και τώρα φάουλ του Μπαζίνα στον Μπόουτράιτ, απλά για να τον πιέσει. Άλλη μια φορά το φάουλ. Η επαναφορά με το Σαλούστρο που επανήλθε στην πεντάδα και είναι το τριάρι του Απόλλωνα. Σε θέση 2 ο Μπλέιλοκ. Μπόουτράιτ πολύ μακριά από τη ρακέτα, σταμάτησε την τρίπλα, αλλά η μπάλα έχει ακουμπήσει πάλι στο πόδι του Μπαζίνα. Έτσι ο χρόνος πάει στα 14 δευτερόλεπτα. Ο Προμηθέας πιέζει με κάθε τρόπο τον οργανωτή του Απόλλωνα. Στείνει παγίδες πολύ ψηλά. Μπλέιλοκ αφήνει στον Μπόουτράιτ, άλλα 8 δευτερόλεπτα. Πάλι σε πόδι αντιπάλου, αλλά πρόλαβε ο Μπλέιλοκ για 3 στη Στεφάνη και rebound του Χέιλ. Η πάσα στον Κόφη από την εσωτερική, το κάρφωμα του σε το σκρίνο Ετσενίκε. 11-20 και time out που καλεί ο Γιάννης Χριστόπουλος. Άλλη μια φορά. Είχε διάδρομο, βοήθησε ο Ετσενίκε. Έγινε το σύν 9, μικρή διακοπή στην περιβόλα. Στην Πάτρα ο Προμηθέας προηγείται στο γήπεδο του Απόλλωνα με 20-11 μετά από 11,5 λεπτά, αξιοποιώντας την ποιότητα και την ισχύ του, κυρίως κοντά στο καλάθι τώρα, διότι ο Κόφη ήταν ένας εκφραστής επιθέσεων του Προμηθέα, αλλά και ο Ετσενίκε νωρίτερα. Στο πρώτο δεκάλεπτο πήγε περισσότερο περιφερειακά η φιλοξενούμενη ομάδα. Αντίθετα, το ζήτημα το έχει ο Απόλλωνας που ψάχνει την καλύτερη χημεία επιθετικά. Ειρήνη Μαραγκούς, ακούμε. Ο Γιάννης Χριστόπουλος έδωσε οδηγίες όσον αφορά το επιθετικό κομμάτι. Ζήτησε οι παίχτες να βοηθούν τον Μπομπράιτ, ο οποίος δέχεται ασφιχτική άμυνα. Πρες και πετυχημένο, μάλιστα με κλέψιμο του Ρέινολτς. Ειρήνη, σε λίγο θα έχει ξανά το λόγο. Προς το παρόν ο Μπαζίνας οργανώνει μετά από ένα ακόμη λάθος, το πέμπτο του Απόλλωνα. Χέιλ σε ζώνη η γηπεδούχη. Χέιλ για 3, άστοχο σουτ, το rebound του Όσμπορν. Και από εκεί Μπόουτράιτ θέλει να τρέξει στο γήπεδο, η πάσα στον Μπλέιλοκ που καρφώνει. Παίρνει και το φάουλ, νομίζω του Ετσενίκε το φάουλ. Θαυμάσια ενέργεια. Και στην συνεργασία και στο τελείωμα, εδώ μετά το rebound, είδε το συμπαίκτη του, έδωσε την πάσα, ο Ετσενίκε βρίσκει πράγματι και αυτός χρεώνεται το φάουλ. Ειρήνη, μέχρι να εκτελέσει ο Μπλέιλοκ, έχει το λόγο πάλι. Έλεγε λοιπόν για την άμυνα κοντά στο καλάθι, όπως αυτό που έγινε πριν, και να τρέξει ο Απόλλωνας στον ευνηδιασμό, να παίξει με τον Για μισό λεπτό, σε διακόπτω και πάλι. Γιατί το ερώτημα είναι αν πεζόταν κανονικά η μπάλα όταν μπήκε μέσα στη ρακέτα παίκτης στο Απόλλωνα. Γιατί ακούστηκε η κόρνα της γραμματείας και αυτό τώρα θα πρέπει να το διευκρινίσει η Ειρήνη. Τι ακριβώς έχει συμβεί. Το σίγουρο είναι ότι ο Μπλέιλοκ έχει αστοχήσει τη βολή. Έχουμε μείνει στο 13-20. Θα γίνει αλλαγή παίκτη. Για πες μας, Ειρήνη. Ζητήθηκε αλλαγή από τον Απόλλωνα πριν την εκτέλεση της βολής. Άρα λοιπόν πάμε από την αρχή. Μπαίνει ο Πέρκινς αντί του Μπόουτράιτ και τώρα ο Μπλέιλοκ θα εκτελέσει.
Αυτό εξηγεί σε όλους τους παίκτες και ο Παπαπέτρου μετά τις διευκρινήσεις στη γραμματεία. Μπλέιλοκ λοιπόν είχε αμφισβητηθεί αρκετά από τον πρώτο καιρό στην Πάτρα, στον Απόλλωνα, παρέμεινε ωστόσο, ευστόχησε τώρα έμεσο τρίποντο και 14-20 μαζεύει τη διαφορά. Ο Απόλλωνας Μπαζίνας, Χέιλ, πολλές μπάλες από τα χέρια του, Χέιλ όλο το δρόμο, weak side, deflection του Σαλούστρου, έξω για τον Προμηθέα. Άλλα 11 δευτερόλεπτα για τους φιλοξενούμενους. Μπαζίνας θα βάλει την μπάλα στο γήπεδο. Έχουν στηθεί τα σκρίν για να βγει ο Χέιλ και να την πάρει. Νέο σκρίν του Ετσενίκε. Το heads out όμως του Μπράουν τον οδηγεί σε φάουλ. Δεύτερο φάουλ του Τσάτ Μπράουν. Πρώτο ομαδικό σε αυτή την περίοδο για τον Απόλλωνα. Παρατηρήσει του Χριστόπουλου στους παίκτες του. Χέιλ και πάλι. Μπορεί να είναι ο Μπαζίνας άσος, αλλά ο Χέιλ κάνει παιχνίδι. Και παίρνει και προσπάθειες. Με τον Όσπορν τώρα. Πλάγιο pick and roll. Κλέβει ο Όσπορν πριν πάει μπάλα στον Ετσενίκη. Ένα ακόμη λάθος του Προμηθέα. Σαλούστρος. Ο Πέρκινς οργανώνει. Ήταν το πέμπτο λάθος των φιλοξενούμενων. Πέρκινς. Από το elbow για δύο, αστοχή, rebound του Ετσενίκε. Μπαζίνας, πέρασε από τον Πέρκινς. Προτιμά την πάσα, στη γωνία ο Χέιλ για τρεις. Rebound του Ετσενίκε, επιθετικό. Μπαζίνας, δεν βιάζεται, Ετσενίκε, η παγίδα, αλλά με φάουλ ο Πέρκινς κατέβασε το χέρι. Αντικανονικά στον αντίπαλό του. Ο Χέιλ στον πάγκο, ο Κάουαν στην πεντάδα. Ο Χέιλ έχει μείνει στους 3 πόντους. Άστοχος από μακριά, ένα στα 6 σου 3 πόντων. Και ένα άστοχο δίποντο. Χαμηλή συγκομιδή ως τώρα, δεν πάβει να είναι όμως ο σκόρερ του Προμηθέα. Αυτός που παίρνει προσπάθειες. Αφού σκουπίστηκε η μπάλα από τον Ιδρώτα, επαναφορά με τον Μπαζίνα. Ετσενίκε μακριά από τη ρακέτα. Κάουαν. Κάουαν βρήκε διάδρομο. Προτιμά την πάσα Μπαζίνας για τρεις από τη γωνία μέσα. 14-23. Ο Απόλλωνας ρίσκαρε σε αυτή την άμυνα. Μπαζίνας ήταν ελεύθερος. Και ευστόχησε. Ξανά η διαφορά στους 9. Μπλέιλοκ από το κεντρικό διάδρομο πλησιάζει. Κόπηκε όμως. Ετσενίκε, μάζεψε Κάουαν, τρέχει, Μπαζίνας, Ρέινολτς αμέσως, corner 3 μέσα, 14-26. Η διαφορά στους 12 για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Και η πίεση στον Απόλλωνα αυξάνεται. Πέρκινς. Ένα deflection του Ρέινολτς, τώρα πρόλαβε ο Κάουαν, αλλά όχι, πατούσε έξω. Η κατοχή είναι για τον Απόλλωνα. Βλέπετε εδώ σε ένα πλάνο που μας δίνει η Ειρήνη Κόκοτα, η σκηνοθέτης μας. Προσπαθούν οι δύο οργανωτές να συνεννοηθούν, ο Μπόουτράιτ και ο Πέρκινς, για το πώς θα συνεργαστούν καλύτερα στη δημιουργία. Γιατί η αλήθεια είναι πρώτον ότι δεν βλέπουν τον Τζατ Μπράουν καθόλου και δεύτερον, δεν έχει την υπομονή ο Απόλλωνας όταν παίζει σετ παιχνίδι να γυρίσει την μπάλα. Ο Πέρκινς αστόχησε στην εκνοή του χρόνου, μάζεψε ο Μπαζίνας. Βέβαια είναι και η άμυνα του Προμηθέα που δεν επιτρέπει όλα αυτά που θα ήθελε ο Απόλλωνας. Δεν παίζει μόνη της γηπεδούχος ομάδα. Φωνές του Παπαθεοδόρου στον Μπαζίνα, ωστόσο η κατοχή είναι για τον Προμηθέα. Και βάλει το πόδι του Όσμπορν. Καινούργια αλλαγή, επιστρέφει ο Κόλμαν αντί του Μπλέιλοκ. Που ακούει τώρα τις παρατηρήσεις του Χριστόπουλου.
Κάουαν. Κάουαν με τον Boatright, πικ του Ετσενίκε, Μπαζίνας. Κάουαν, αλλά 7 δευτερόλεπτα. Ρέινολτς μπερδεύεται, συγκρατεί. Ρέινολτς με τον Κόουλμαν. Off-balance προσπάθεια, το rebound τελικά είναι από τον Πέρκινς. Που παίρνει και φάουλα τον Μπαζίνα, τρίτο ομαδικό φάουλ. Καινούργια αλλαγή, Τζορτζ Πάπα στην πεντάδα. Ένας από τους νεοφερμένους του Προμηθέα. Ο Μπαζίνας ακούει παρατηρήσεις του προπονητή του. Πάπας με τις παραστάσεις της Ευρωλίγκας. Πρωταθλητισμού με τον Ολυμπιακό. Η πάσα στον Μπράουν. Μοιράζει. Κόλμαν για τρεις. Αστοχή. Μπράουν για... Ο Όσμον για το επιθετικό rebound. Παλεύει μόνος και αστοχή. Τώρα όμως η μπάλα είναι για τον Απόλλωνα, από το χέρι του Κόφη βρήκε στο χρονόμετρο των 24, δηλαδή εκτός γηπέδου, άρα κατοχή για τους γηπεδούχους. Την επαναφορά ο Boatright πρόλαβε να βρει τον Κόλμαν, γιατί περνούσαν τα δευτερόλεπτα. Κόλμαν με τον Ετσενίκη στις αλλαγές. Αλλά 5 δευτερόλεπτα. Πέρκινς με τον Πάπας. Πέρκινς για 3. Στη Στεφάνη και στα χέρια του Ετσενίκη. Κάουαν. Το heads out του Μπράουν. Ο Πάπας για τον Κάουαν. Κάουαν πέρασε από τον Μπράουν. Χαμηλά ο Κόφη καρφώνει. Και το σκορ 14-28, double score δεύτερη φορά. Με τον Απόλλωνα να έχει σοβαρές αδυναμίες στην επίθεση κυρίως. Και τον Προμηθέα να ανεβάζει ρυθμούς χάρη στην ποιότητά του και τις πολλές επιλογές που έχει. Πέρκινς με σπάσιμο μέση σε αστοχή. Επιθετικό rebound του Μπράουν που παίρνει φάουλ στον αέρα από τον Κόφη. 2 βολές για τον Τζατ Μπράουν. Εδώ το επιθετικό rebound και εν συνεχεία το foul από τον Κόφη, βρήκε το χέρι του Μπράουν. Και εδώ το κάρφωμα του Κόφη νωρίτερα από την assist του Κάουαν. Μπράουν στη γραμμή. Εκτελεί με ένα 59% στο πρωτάθλημα. Δεν βρήκε στόχο. Μπράουν στην τρίτη του θητεία σε ελληνική ομάδα μετά το Χαρίλαο Τρικούπη και το Περιστέρι. Στο Μεσολόγγι πήγε για 10 παιχνίδια, μετά έφυγε και πήγε στην γερμανική Γκίσεν. Μία βολή, 15-28. Κάουαν με τον Κόλμαν να πιέσει, Κόφη δίνει μια βοήθεια, Ρέινολτς για 3, αστοχή, rebound του Όσμπορν. Boatright. Μπράουν του δίνει το πικ, Boatright με τον Πάπας πλησιάζει, κέρδισε ο Πάπας αλλά έχει πατήσει εκτός γηπέδου. Έβγαλε άμυνα αρχικά ο Πάπας αλλά εν συνεχεία βγήκε εκτός και η κατοχή είναι για τον Απόλλωνα. Για 12 δευτερόλεπτα. Επαναφορά του Boatright για τον Πέρκινς. Ζητάει ο Όσμπορν, Πέρκινς, Μπράουν. Πέρκινς και πάλι πέρασε από το Ρέινολτς, off-balance προσπάθεια. Το επιθετικό rebound του ίδιου, τάπα του Ετσενίκη, Κόφη περνάει αρχικά από τον Κόλμαν, πάει για το κάρφωμα ο Κόφη και απλά αφήνει την μπάλα στο καλάθι για το 15-30 και είναι η μεγαλύτερη διαφορά των 15 πόντων. Αναγκάζει το Γιάννη Χριστόπουλο να πάρει
Time out. Μικρή διακοπή. Time out. Δεν υπήρχε Ειρήνη Μαραγκού, έτσι, αλλά έγινε. Έγινε και διαμαρτύρεται ο Προμηθέας. Ο κύριος Χριστόπουλος είχε πάρει και τα δύο time out που δικαιούνται. Εντωμεταξύ, συγγνώμη Ειρήνη, είδες την πίεση, είδατε όλη την πίεση που άσκησε ο Προμηθέας και αναγκάστηκε να πετάξει ο Μπόουτρα έτσι στην άλλη πλευρά του γηπέδου για να μην γίνει λάθος. Τώρα ο Κόλμαν αστοχή, ο Μπράουν παίρνει μια καινούργια κατοχή. Και πάλι ο Κόλμαν πιέζει ο Κάουαν. Από το πόδι του Κόλμαν βγαίνει μπάλα έξω και τώρα η Ειρήνη έχει το λόγο επιτέλους. Παρόλο που δεν υπήρξε time out, ο Γιάννης Χριστόπουλος είχε έτσι την ευκαιρία να δώσει κάποιες οδηγίες στους παίκτες του και έχουν να κάνουν με την επίθεση να είναι πιο ψύχρεμοι, πιο αποτελεσματικοί στην τελική προσπάθεια. Όπως και να το κάνουμε, υπάρχει άγχος για τον Απόλλωνα και όχι επειδή έχει αντίπαλο τον Προμηθέα, είναι το άγχος της παραμονής, το άγχος συλλογής νικών. Πρέπει να βάλει στο σακούλι του κάτι. Ο Απόλλωνας, ο Κόφη θα καρφώσει τώρα, έχοντας αποφύγει τον Boatright για το 15-32. Εδώ, όπως ξεφεύγει ο Κόφη, καρφώνει ένα τόμαχο κάρφωμα. Και η διαφορά στους 17 ξεφεύγει πολύ. Ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα για τον Απόλλωνα. Νέα πίεση, μπάλα φτάνει στον Μπράουν, από το high post αυτός ευστοχή, μειώνει 17-32. Η αλήθεια είναι όμως ότι πέρα από την άμυνα, πέρα από την πίεση του Προμηθέα, υπάρχει και θέμα στη δημιουργία του Απόλλωνα. Γύρισε η μπάλα, corner 3 του Reynolds, η Στεφάνη, rebound από τον Osborne. Ευνηδιασμός τώρα με τον Blaylock, τρέχει το γήπεδο μέχρι το καλάθι, αστοχή, μαζεύει ο Reynolds. Και τώρα ευνηδιασμός με τον Κάουαν, προτιμά τον Πάπας, η πάσα στον Ετσενίκη και το κάρφωμα, 17-34. Εντάξει. Αυτός είναι ο Blaylock, ο οποίος έχει πέσει από το προηγούμενο lay-up που έκανε στο παρκέ. Δείχνει χτυπημένος, τώρα διακόπτεται το παιχνίδι. Άλλη μια φορά η προσπάθειά του. Έχει προλάβει ο Κόφη να στηθεί σε κάθε περίπτωση. Και το κάρφωμα του Ετσενίκε. Ο Blaylock θα σηκωθεί και ευχόμαστε να μην έχει τίποτα ο άνθρωπος. Χριστόπουλος και Χριστινάκης τα λένε. Παπαθεοδόρου στον πάγκο του. Πάμε στην Ειρήνη Μαραγκού. Ναι, πάει στα αποδυτήρια η Ειρήνη. Τώρα τον βλέπουμε και εμείς στο πλάνο εδώ. Θα δούμε αργότερα και στην ανάπαυλα του ημιχρόνου, αν είναι κάτι σοβαρό. Στο μεταξύ, επαναφορά μετά το καλάθι του Ετσενίκε, με τον Προμηθέα να πιέζει πάντα στην πρώτη πάσα. Boatright. Για τον Μπράουν. Πάλι Boatright, ο χρόνος περνάει όμως, αλλά 6 δευτερόλεπτα. Osborne, κίνηση προς το καλάθι με τον Κόφη. Osborne αστοχή, rebound του Πάπας. Κάουαν. Αυτός οργανώνει. Πάπας, κυρίως σε θέση 2 σε αυτή την πεντάδα, έχει μπει και ο Καραγιαννίδης. Αντί του Ετσενίκε στη ρακέτα και ζώνη πάλι από τον Απόλλωνα. Κάουαν μπροστά στον Μπράουν να στοχεί. Rebound από ποιον, από τον Κόφη. Ολιγορία εδώ για τους γηπεδούχους. Πάπας. Πάπας με το Σαλούστρο. Από την εσωτερική θα νικήσει το Σαλούστρο για το 17-36.
Η διαφορά έφτασε τους 19 πόντους, είναι η μέγιστη τιμή. Boatwright με τον Κόφι μπροστά του. Osborne, η παγίδα, η πάσα φτάνει στον Brown που καρφώνει για το 19-36. Όλη τη δουλειά την έκανε Osborne, βέβαια εδώ που στην παγίδα είδε το συμπαίκτη του. Τελευταίο λεπτό του ημιχρόνου, παιχνίδι 2 κατοχών, Cowan. Περνάει από τον Boatwright και ο Αμερικανός του κάνει φάουλ. Το φάουλ είναι κάτω στην τρίπλα. Ο Χριστινάκης το υπόδειξε, το υπέδειξε. Εν τω μεταξύ ο Χριστόπουλος θα βάλει δύο παίκτες Βυσαρίου και Γκιουζέλη. Θα βγει ο Μπράουν να προφυλαχτεί από ένα τρίτο φάουλ και ο Boatwright. Εν τω μεταξύ παίρνει time out ο Ηλίας Παπαθεοδόρου για να οργανώσει αυτή την τελευταία επίθεση του Προμηθέα. Μικρή διακοπή. Επιστροφή στο κλειστό γυμναστήριο της Περιπόλας για 20 δευτερόλεπτα και 9 δέκατα. Με την κατοχή να είναι του Προμηθέα. Ο Προμηθέας έχει πάρει ένα μεγάλο προβάδισμα. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου δεν έχει ολοκληρώσει ακόμα τις οδηγίες. Τώρα στέλνει τους παίκτες του στο παρκέ. Πρέπει να γίνει μια τοποθέτηση των παικτών από τον Παπαπέτρου για να επανέλθει μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Κάουαν και φάουλ που έδωσε ο Βυσαρίου, είχε να δώσει. Τα 14 για τον Προμηθέα. Γκάουαν. Όχι, φάουλ φωνάζει ο Χριστόπουλος. Ρέινολτς με το Σαλούστρο. 4-3. Πάπας, πλάγιο βήμα, εκτέλεση, υποπίεση. Δεν φτάνει μπαλά. Δεν υπάρχει καλάθι. Έχει τελειώσει ο χρόνος. Κατοχή για τον Απόλλωνα που έχει 3,4 δευτερόλεπτα. Μια ειδική κατάσταση. Ο Χριστόπουλος ξαναβάζει τον Boatwright, ενώ ο Παπαθεοδόρου έριξε στο παρκέ τον Jones. Και πάλι pressing από τους φιλοξενούμενους, από την επαναφορά. Μία διευκρίνηση στην γραμματεία για το χρόνο ενδεχομένως. Έγινε και έλεγχος του instant replay για να δουν αν είναι ακριβώς 4 έγιναν, τα 3,6 έγιναν 4 δευτερόλεπτα. Και γίνανε 5 τελικά. Ή 4... Πάμε στην Ειρήνη Μαραγκού. 4,5 αυτό ζήτησε ο κύριος Παπαπέτρου. Προσπαθεί να ρυθμιστεί το χρονόμετρο και εκεί νομίζω είναι ο χρόνος, 4,5. Ωραία. Σαλούστρος γρήγορα, Κόλμαν τρέχει, πιέζει ο Πάπας. Σταμάτησε την τρίπλα όμως ο Κόλμαν, δεν είδε καν το καλάθι, τέλειωσε το πρώτο ημίχρονο. 19-36 προηγείται με 17 πόντους ο Προμηθέας στην έδρα του Απόλλωνα. Το ντέρμπι κρατούσε κυρίως μέχρι το 12ο λεπτό, έκτοτε ξέφυγε ο Προμηθέας που έφτασε να προηγείται και με 19 πόντους. Ο Απόλλωνας προσπάθησε να στηριχθεί. Ο Απόλλωνας προσπάθησε να στηριχθεί στην άμυνά του.
αλλά χρειάζεται και επίθεση. Πέρα από το γεγονός ότι περιόρισε τον Προμηθέα στους 36 πόντους, και λέμε περιόρισε γιατί ο Προμηθέας είναι μια ομάδα που σκοράρει 85 πόντους ανά παιχνίδι. Άρα το να τον χαμηλώσει, να τον αναγκάσει να χαμηλώσει την επίδοσή του στους 36 πόντους είναι ένα αποτέλεσμα της άμυνας. Από εκεί και πέρα όμως χρειάζεται και επίθεση. Και εκεί υπάρχει δυστοκία από πλευράς Απόλλωνα και φαίνεται ότι υπάρχει έλλειψη χημίας, παρότι έχουν γίνει προσθήκες και αλλαγές. Από την άλλη πλευρά έχουμε έναν Προμηθέα ο οποίος είναι πάρα πολύ ποιοτικός, με όλες τις μονάδες να συνεισφέρουν και στις δύο πλευρές του γηπέδου, και στην άμυνα και στην επίθεση. Άλλωστε αυτή η χαμηλή συγκομιδή του Απόλλωνα οφείλεται στην πολύ καλή άμυνα του Προμηθέα. Και επιθετικά, ενώ άρχισε από την περιφέρεια να εκτελεί με μακρινά σούτ, όταν άρχισε να αστοχεί ο Χέιλ, αποφάσισε ο Ηλίας Παπαθεοδόρου να χρησιμοποιήσει το χαρτί της ρακέτας και εκεί και ο Κόφη, κατά κύριο λόγο, και ο Ετσενίκε ήταν παίκτες που έδωσαν λύσεις, με αποτέλεσμα να γίνει το συν 19 και τώρα το συν 17 στη λήξη του ημιχρόνου. Πάντως το παιχνίδι έχει ακόμη ενδιαφέρον και σίγουρα δεν έχει τελειώσει. Έχουμε ακόμη ένα ημίχρονο και θα δούμε πώς οι δύο ομάδες θα προσπαθήσουν να κρατήσει τα κεκτημένα η μία ή να αλλάξει το status quo η άλλη. Προς το παρόν, διαφημιστικά μηνύματα, θα επανέλθουμε σε περίπου 10 λεπτά. Στο κλειστό γυμναστήριο της Περιβόλας, σε λίγο θα αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο του τοπικού ντέρμπι ανάμεσα στον Απόλλωνα Κάρνα και τον Προμηθέα. Η Πάτρα περίμενε πώς και πώς αυτή την αναμέτρηση. Οι φίλαθλοι και των δύο ομάδων, οι φίλοι του μπάσκετ, ενδιαφέρονται πάρα πολύ για την πορεία και των δύο και μπορεί ο ένας να πρωταγωνιστεί στην Ευρώπη και στο ελληνικό πρωτάθλημα και ο άλλος να μάχεται για να φύγει από τις χαμηλές θέσεις βαθμολογίας. Όλοι μαζί όμως θέλουν το μπάσκετ της Πάτρας να είναι ένας ισχυρός πόλος στο ελληνικό μπάσκετ, στο ελληνικό πρωτάθλημα. Και σίγουρα μπορούν να προσφέρουν και οι δύο ομάδες πολλά περισσότερα από όσα ήδη έχουν προσφέρει, γιατί μην ξεχνάμε ότι γράφουν ιστορία κάθε μέρα που περνάει. Τώρα, στο παρόν, πριν πάμε στο μέλλον, η ομάδα του Προμηθέα έχει ένα προβάδισμα, μπορεί να το πει κανείς ασφαλείας, αλλά επειδή έχουμε ένα ολόκληρο ημίχρονο μπροστά μας, ας μην βιάζεται κανείς. Είναι 17 πόντοι. Θυμίζω ότι ο Προμηθέας προηγήθηκε ακόμα και με 19 στο 17-36, απλά μείωσε στο 19-36 που ήταν το σκόρ ημιχρόνου ο Απόλλωνας, ο οποίος πρέπει να υπερβάλλει αυτό και να βελτιωθεί και στις δύο πλευρές του γηπέδου, και στην άμυνα και στην επίθεση. Πέρα από τα rebound, πέρα από το ρυθμό, πρέπει να είναι ουσιαστικό στην επίθεση. Εκεί έχει μεγαλύτερο ζήτημα. Η δημιουργία του, η εκτέλεσή του έχουν μειονεκτήματα. Είναι πράγματα που ο Γιάννης Χριστόπουλος δουλεύει εδώ και εβδομάδες για να βελτιώσει από τη μέρα που ανέλαβε, καθώς βρήκε πολλές αδυναμίες, άλλαξε παίκτες, αλλά θέλει χρόνο και σίγουρα θέλει και ψυχολογία. Από την άλλη, Προμηθέας, μια έτοιμη ομάδα, πολύ καλά δουλεμένη, με τον Ηλία Παπαθεοδόρου να έχει φέρει αποτελέσματα, οι παίκτες του πάρα πολύ ποιοτικοί, αλλά έμπειροι και ικανοί να χειριστούν ένα παιχνίδι, να αξιοποιήσουν κάθε αδυναμία του αντιπάλου, και αυτό κάνουν σήμερα και προηγούνται. Κατάφεραν μάλιστα να ξεφύγουν από αυτή την καλή άμυνα που προσπάθησε να παίξει ο Απόλλωνας και από το 12ο λεπτό και μετά έχουν πάρει διαφορά η οποία έφτασε να είναι για πολλά λεπτά του δευτέρου δεκαλέπτου διψήφια. Εδώ βλέπετε στατιστικά τα οποία έχουν ενδιαφέρον, όπως το βάθος πάγκου του Προμηθέα που του δώσε 22 πόντους, όπως την ισχύ του Προμηθέα στη ρακέτα με 22 έναντι 10, στους πόντους δεύτερης ευκαιρίας επίσης, δηλαδή από επιθετικά rebound, ο Προμηθέας πιο αποτελεσματικός, πήρε και πόντους από λάθη, όχι τόσα πολλά, πήρε και πόντους από τον ευνηδιασμό 11 έναντι των 5 που πήρε ο Απόλλωνας. Πάμε στην Ειρήνη Μαραγκού. Ναι, Κώστα, να πούμε καταρχάς ότι ο Μπλέιλοκ επέστρεψε, είναι καλύτερα από ό,τι μας είπε και ο γιατρός και του Απόλλωνα. Μας και παρόν μπροστά μας τους δέκτες μας. Ευτυχώς. Ναι, είχε ένα χτύπημα στην πλάτη, ωστόσο
είναι καλά, θα συνεχίσει το παιχνίδι. Οι οδηγίες του Χριστόπουλου ήταν καθαρά στο επιθετικό κομμάτι, πώς θα διασπάσει δηλαδή την αμυντική λειτουργία του Προμηθέα. Πιο καλύτερες επιλογές στην επίθεση ζήτησε από τους παίχτες του, ενώ από την άλλη πλευρά ο Προμηθέας είναι ικανοποιημένος όσον αφορά το αμυντικό κομμάτι. Θέλει καλύτερες, να παίξει πιο γρήγορα στην επίθεση, ενώ να πούμε ότι ο Αντώνης Κόνιαρης που δεν έχει αγωνιστεί μέχρι τώρα και μάλλον δεν θα αγωνιστεί, ταλαιπωρείται από μία ίωση και θα τον προφυλάξει ο Ηλίας Παπαθεοδόρου. Μετά το άστοχο σου του Πέρκινς, ο Χέιλ πλησιάζει, διστάζει, βγάζει έξω την μπάλα. Κάουανς βρήκε διάδρομο, προτιμά την πάσα. Τζόουνς για τρεις. Εύστοχος και η διαφορά στους 20-19-39, η μεγαλύτερη στο παιχνίδι. Προμηθέας δείχνει να κυριαρχεί, δείχνει την πυγμή του, έχει τις λύσεις. Ο Μπράουν ευστοχή για 2 από το high post, 21-39. Επιθετικά είναι ο πιο αξιόπιστος μαζί με τον Όσμπορν. Άλλη μια φορά το τελείωμα από το Τσάτ Μπράουν. Και τώρα Χέιλ για το Χρυσικόπουλο. Ο Προμηθέας άρχισε την τρίτη περίοδο με Χέιλ, Κάουαν, Ετσενίκε, το Χρυσικόπουλο και τον Τζόνς. Ο Χέιλ στο λέει απαστοχή, Ετσενίκε μαζεύει, αλλά χάνει την κατοχή. Με καλή άμυνα, Πέρκινς τρέχει, αποφεύγει το Χέιλ. Προτιμά το Σαλούστρο στη γωνία, η πάσα στον Μπράουν που θα καρφώσει. Μετά την ασίστ του Χρήστου Σαλούστρου για το 23-39, η διαφορά στο 16. Ωραία συνεργασία από τους παίκτες του Απόλλωνα, βρήκαν τον ελεύθερο. Κάτι που δεν μας το έδειξε για πολλά λεπτά ο Απόλλωνας, να έχει υπομονή δηλαδή και καλή κυκλοφορία. Πήγε σε αρκετές επιθέσεις ένας εναντίον ενός. Κάουαν στη γωνία, Τζόουνς για τρεις, άρχισε ο Σαλούστρος. Rebound από κανέναν, από τα χέρια του Χρυσικόπουλου βγήκε η μπάλα έξω. Κατοχή για τον Απόλλωνα. Θα γίνει αλλαγή εντωμεταξύ. Ο Όσμπορν στη θέση του Γκιουζέλη. Ο Γκιουζέλης είχε αρχίσει μαζί με Μπλέιλοκ, Πέρκινς, Σαλούστρο και Μπράουν. Τώρα μπήκε ο Όσμπορν. Ενισχύει τη ρακέτα του ο προπονητής του Απόλλωνα. Ο Γκιουζέλης παίζει και περιφερειακά, γι' αυτό το λέμε ως ενίσχυση ρακέτας. Πέρκινς για το Σαλούστρο, δυσκολεύεται. Πιέζει και ο Κάουαν. Πικ του Μπράουν, Πέρκινς πλησιάζει. Ένα φλόουτερ για το 25-39. Έχει κάνει ένα μικρό σερί ο Απόλλωνας και μειώνει στους 14. Ξανά το τελείωμα του Πέρκινς. Κάουαν. Μετά το heads out του Μπράουν. Κάουαν για τρεις. Μέσα. Ένα ακόμη τρίποντο. 25-42. Όσμπορν. Αφήνει στο Πέρκινς. Παίρνει pick από τον Μπράουν. Εκτελεί για δύο. Στη Στεφάνη. Rebound του Ετσενίκε. Χέιλ. Μια ζώνη και πάλι από τον Απόλλωνα. Μπροστά στη ζώνη αστοχή ο Χέιλ, ίσως να αλλίωσε και ο Μπράουν. Μπλέιλοκ έτρεξε το γήπεδο αλλά θέλει βοήθεια. Προηγουμένως παίρνει φάουλ του Χρυσικόπουλου. Τρίτο φάουλ του Λίνου Χρυσικόπουλου. Για να μην γίνει transition παιχνίδι ήρθε αυτό το φάουλ και οι φωνές παρατηρήσεις του Παπαθεοδόρου. Όσμπορν και πάλι στον πάγκο, επέστρεψε ο Γκιουζέλης με νεότερες οδηγίες. Μπλέιλοκ. Πικ του Μπράουν από το έλμπο, ο Μπλέιλοκ ευστοχή. 27-42. Ο Απόλλωνας ανεβάζει την επιθετική του συγκομιδή. Χρυσικόπουλος, Χέιλ. Ξανά σε man-to-man γύρισε εντωμεταξύ. Ο Απόλλωνας, ο Κάουαν ήταν μόνος, άργησε ο Σαλούστρος. Τρίποντο, ένα ακόμη και 27-45. Από εκεί που αστοχούσε στο πρώτο ημίχρονο, έφτασε τα 7 ο Προμηθέας. Αστοχή τώρα ο Γκιουζέλης, μάζεψαν το rebound οι παίκτες του Προμηθέα. Ο Χέιλ έτρεξε, οργανώνεται όμως ο Απόλλωνας. Κάουαν.
με τον Μπέρκινς. Ανάποδα από το screen του Ετσενίκη, η assist και το κάρβουμα του Χρυσικόπουλου. Μια πολύ ωραία συνεργασία του Προμηθέα για το 27-47. Τώρα έχει κάνει ένα σερίο Προμηθέας για να πάει τη διαφορά και πάλι στους 20, στη μέγιστη τιμή. Μπέρκινς πλησιάζει, παίρνει φάουλ στην τρίπλα από τον Ετσενίκη το φάουλ. Τον κύριο στους δέκτες σας. Και αλλαγή με τον Μπόουτράιτ στη θέση του Πέρκινς. Επιστρέφει και ο Όσμπορν αντί του Τσατ Μπράουν. Μπήκε και ο Βυσαρίου αντί του Σαλούστρου. Η επαναφορά του Μπόουτράιτ για τον Γιουζέλη τελικά. Μπόουτράιτ, heads out του Ετσενίκη με φάουλ όμως. Ο Χάιμε Ετσενίκη. Κολομβιανός. Κάνει τρίτο φάουλ. Και ο Παπαθεοδόρου τον αντικαθιστά με τον Καραγιαννίδη. Παναλαμβάνω, υπάρχει και αυτή η κούραση από το ταξίδι και το παιχνίδι με τη Χαποέλ Χολών. Όμως ο Προμηθέας έχει βάθος, σίγουρα μεγαλύτερο από τον Απόλλωνα. Μπλέιλοκ με τον Χρυσικόπουλο εκτελεί. Στη Στεφάνη μαζεύει ο Κάουαν. Ένα πικ του Καραγιαννίδη, ο Κάουαν δεν το χρειάζεται. Χέιλ. Χρυσικόπουλος από το κεντρικό διάδρομο αστοχή για τρεις. Μαζεύει ο Μπόουτράιτ. Ευνηδιασμός που δεν περνάει. Ο Χέιλ κλέβει. Άπλωσε τα χέρια του, παίρνει και το φάουλ από τον Γιουζέλη. Στη βιασύνη του ο Μπόουτράιτ έκανε λάθος. Και αυτό είναι ξανά το κλέψιμο και το φάουλ του Γιουζέλη. Το 7ο λάθος του Απόλλωνα. Κάουαν χαμηλά στο Χέιλ, πέρασε από τον Μπόουτράιτ και εύκολα το lay-up για το 27-49. Η διαφορά στη μέγιστη τιμή, 22 πόντι. Μπλέιλοκ. Η πάσα στον Όσμπορν δεν είναι καλή, ένα λάθος το διορθώνει ο Όσμπορν. Πάει προς το καλάθι, μπροστά στον Χρυσικόπουλο, θα τον νικήσει. 29-49. Ωστόσο, ο Προμηθέας εξακολουθεί να κυριαρχεί στο παιχνίδι. Δεν αντιμετωπίζει ιδιαίτερα προβλήματα. Κάουαν για τρεις. Εύκολα ο Γιουζέλη στο rebound. Μπόουτράιτ. Υπάρχει φάουλ πάνω στον Όσμπορν. Σπρόξιμο. Την ώρα που έστεινε το screen, το φάουλ είναι του Καραγιαννίδη. Και μικρή διακοπή στο μεταξύ για διαφημιστικούς λόγους. Θα επανέλθουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο κλειστό της περιβόλας. Στο σύν 20 ο Προμηθέας, καθώς οι δύο ομάδες είναι ακόμα στους πάγκους, βλέπετε την κάρτα με τους πρώτους ανακύρια κατηγορία στατιστικής. Και καθώς είναι έτοιμες οι δύο ομάδες να συνεχίσουν το παιχνίδι, πάμε στην Ειρήνη Μαραγκού. Ο Γιάννης Χριστόπουλος ζήτησε περισσότερη ενέργεια, ενώ σχεδίασε στο πινακάκι του τρόπους επίθεσης, βοήθεια από τα screen στον Πέρκινς και στον Μπομπράιτ, ώστε να βγαίνουν και μακρινά σουτ, καθώς από τα 6.75 έχει 0% ο Απόλλωνας. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου ζήτησε από τους παίκτες του να μην χαλαρώσουν, να παίξουν την ίδια πιεστική άμυνα πάνω στα guard και να μην επιτρέπουν τα ελεύθερα σουτ. Ο Γιουζέλης αστόχησε στη διεκδίκηση του rebound, το Όσμπορν δεν τη συγκρατεί μένα, αλλά παίρνει την κατοχή εκεί στην προσπάθεια του Καραγιαννίδη.
άλλη μια φορά. Εδώ η μάχη για το rebound. Όμως ο Καραγιαννίδης βάζει τα ακροδάχτυλα, τη βγάζει έξω. Η επαναφορά με τον Boatwright. Perkins για τον Osborne. Αποφασίζει να εκτελέσει από μακριά και δικαιώνεται. Για τον Απόλλωνα είναι το πρώτο τρίποντο σε 12 προσπάθειες. Άλλη μια φορά. Έσπασε το ρόδι και 32-49. Φάουλ. Δύο βολές ήταν πάνω στην προσπάθεια του Χέιλ το φάουλ. Ο Perkins λέει ότι ήταν κάτω. Οι διαιτητές αποφασίζουν ότι είναι πάνω στην προσπάθεια. Και δύο βολές για το Χέιλ. Perkins τα λέει ακόμα με τον Παπαπέτρου. Και ο Χέιλ στη γραμμή. Ήταν στη γενέτειρα του Ομπράντοβιτς πριν έρθει στην Πάτρα, στο Τσάτσακ. Έπαιζε με την Μπόρατς νωρίτερα στη Νέα Ζηλανδία, στους Νέλσον Γκιάντς. Απόφυτος Πανεπιστημίου Winthrop. Πέρασε νωρίτερα από δύο minor college. Αστόχησε στη δεύτερη. 32-50. Boatwright. Με το Χρυσικόπουλο. Μπροστά στον Γκάουαν ο Μπλέιλοκ στη Στεφάνη. Εύκολα ο Καραγιαννίδης με τα block-out να δουλεύουν. Χέιλ. Χέιλ από τον κεντρικό διάδρομο μέχρι το lay-up. Θα πετύχει το καλάθι για το 32-52. Εδώ έγινε φάουλ από το Χέιλ. Δεν σφυρίχτηκε. Συγκρατεί ο Perkins. Perkins και πάλι ένα πικ ανάποδα, όμως ο Osborne κινείται, η πάση στο Γιουζέλη πλησιάζει και καρφώνει. Ένα θεαματικό κάρφωμα από τον Γιώργο Γιουζέλη μετά την assist του Osborne. Ξανά το 34-52. Χέιλ. Καραγιαννίδης του δίνει το πικ. Κάουαν. Ρέινολτς στη γωνία, μέσα, 34-55. Η διαφορά στους 21 πόντους. Είχε φτάσει και στους 22, θυμίζω. Η κατάσταση δεν αλλάζει. Ο Προμηθέας έχει τις λύσεις. Boatwright, άλλα 6 δευτερόλεπτα. Η πάσα στη γωνία, Perkins κλείνει ο Χέιλ. Στα 2 δευτερόλεπτα πάσα Γιουζέλη στην εκνοή. Μπάζερ μπίτερ τρίποντο για το 37-55. Ένα δεύτερο τρίποντο για τον Απόλλωνα στο παιχνίδι. 2 στα 14. Ξανά εντός χρόνου και εντός καλαθιού. Χέιλ. Άλλαξε με τον Γκάουαν. Έχει τον Boatwright κοντά του. Πλησιάζει, πάσα δεν περνάει με το deflection του Osborne. Τώρα έχει τελειώσει και ο χρόνος επίθεσης και σταμάτησε τον ευνηδιασμό ο Παπαπέτρου. Γι' αυτό φωνάζει ο Χριστόπουλος. Αλλά από τη στιγμή που ακούστηκε η κόρνα, εν τω μεταξύ ο Τζαμάκος διαμαρτύρεται έξαλλος και δέχεται τεχνική ποινή στον πάγκο. Άρα αυτό σημαίνει πρώτα η μία βολή για τον Προμηθέα και μετά η κατοχή για τον Απόλλωνα. Οι υπόλοιποι στον πάγκο προσπαθούν να ηρεμήσουν τον βοηθό προπονητή του Γιάννη Χριστόπουλου. Πάμε στην Ειρήνη Μαραγκού. Στον πάγκο δόθηκε. Ναι, στον πάγκο, στον βοηθό, ναι, εντάξει. Βγήκε ο Όσμπορν, μάλλον όχι, ο Μπλέιλοκ βγαίνει. Και παίζει με πιο ψηλό σχήμα τώρα ο Απόλλωνας, Μπράουν στο 5, Όσμον στο 4, Γιουζέλη στο 3. Ο Κάουαν στη γραμμή. Ευστοχή 37-56. Και ο Κάουαν θα κάτσει στον πάγκο και μπαίνει ο Μπαζίνας.
στον οποίο έδωσε χρόνο σήμερα ο Παπαθεοδόρου, αρκετό Μπασίνας, ο οποίος προέρχεται από τα τμήματα υποδομής στο Απόλλωνα. Γιατί πέρα από την πορεία του Προμηθέα όλα αυτά τα χρόνια μέχρι την καθιέρωση και τις μεγάλες επιτυχίες, η γενέτειρα των ταλέντων ήταν η ομάδα του Απόλλωνα εδώ στην Πάτρα. Τώρα βέβαια και ο Προμηθέας έχει μια σπουδαία σχολή μπάσκετ. Μπόουτράιτ, τυποπίεση, η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι, αναπήδη Στεφάνη και βγήκε. Χέιλ για τον Μπαζίνα, τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Χέιλ και πάλι. Μπαζίνας, η πάσα δεν είναι καλή, κλέβουν οι παίκτες στο Απόλλωνα. Transition παιχνίδι δεν περνάει, έκλεψε ο Καραγιαννίδης την άσχημη πάσα του Μπόουτράιτ. Χέιλ, έχουμε παιχνίδι 2 κατοχών, ο Χέιλ αποφασίζει να εκτελέσει. Rebound επιθετικό του Καραγιαννίδη και από κοντά καλάθι και φάουλ. Αυτός έχει την ευκαιρία για έμεσο τρίποντο, αυτό που δεν έγινε άμεσα από το Χέιλ. 37-58 ξανά. Τα block-out δεν ήταν καλά, ο Καραγιαννίδης κερδισμένος και στήθηκε ήδη στη γραμμή, ενώ νέο πρόσωπο είναι ο Πλώτας, τον βλέπετε στους δέκτες σας. Βγαίνει ο Χέιλ, χρειάζεται ξεκούραση και αυτός. Έχει σηκώσει μεγάλο βάρος και στο παιχνίδι αυτό και γενικά στη σεζόν. Rebound από το Reynolds τελικά, άλλο ένα χαμένο rebound και μια καινούργια επίθεση. Θα μείνει ελάχιστος χρόνος για τον Απόλλωνα, περίπου 4 δευτερόλεπτα, αν τον εξαντλήσει ο Προμηθέας. Κόφι που μπήκε πριν από λίγο, τάπα του Μπράουν, η κατοχή στο τέλος του χρόνου. Τώρα έχει κατοχή ο Απόλλωνας, αλλά θα διορθωθεί και ο χρόνος, αυτό λέει ο Παπαπέτρου. Νέες διαμαρτυρίες γιατί δεν αφέθηκε το παιχνίδι να φύγει σε ευνηδιασμό ο Απόλλωνας. Ο Παπαπέτρου πάει στην γραμματεία. Πάει στο instant replay για να δει το χρόνο βεβαίως. Πόσο χρόνο θα έχει ο Απόλλωνας στη διάθεσή του. Περίπου 4 δευτερόλεπτα και όχι 2,3. Μικρή διακοπή λοιπόν στην περιβόλα. Με τον Προμηθέα να έχει φτάσει 4 δευτερόλεπτα λοιπόν. Αυτό εξηγεί και στο Χριστόπουλο. Όχι φάουλ φωνάζει ο Παπαθεοδόρου από τον πάγκο του, γιατί έχει 4 ομαδικά ο Προμηθέας. Η επαναφορά από τον Πέρκινς. Ψάχνει τον Μπόουτράιτ, τρέχει το γήπεδο, περνάει το κέντρο. Μπόουτράιτ πήρε φόρα, αλλά και να πετύχει το καλάθι δεν μετρούσε, άργησε να εκτελέσει. Βασίστηκε στην ταχύτητά του. Τέλειωσε η τρίτη περίοδος. Στο σύν 21 ο Προμηθέας που ελέγχει απόλυτα το παιχνίδι. Όχι τώρα, από το 14ο λεπτό και μετά βλέπετε και τα επιμέρους σκορ ανά περίοδο. Απλά εδώ βελτιώθηκε σε αυτή την τρίτη περίοδο ο Απόλλωνας. Στην αρχή της άρχισε να έχει επαφή με το καλάθι καλύτερη, αλλά και πάλι είχε περισσότερες λύσεις ο Προμηθέας. Μικρή διακοπή και επανερχόμαστε. Αρχίζει η τέταρτη περίοδος. Στην περιβόλα Απόλλων Κάρνα, Προμηθέας 37-58. Χέιλ επέστρεψε στο παρκέ. Μπροστά στον Πισαρίου. Ο Τσάντ Μπράουν σε ένα hedge out. Ο Μπαζίνας για τρεις στη Στεφάνη. Επιθετικό rebound του Καραγιαννίδη. Ένα ακόμη χαμένο rebound. Ρέινολτ στη γωνία αποφάσισε να εκτελέσει. Rebound και πάλι από τον Προμηθέα ο Κόφι νίκησε τον Μπράουν. Reynolds, Κόφι, Reynolds, Καραγιαννίδης, Χέιλ και Μπαζίνας για τον Προμηθέα η πεντάδα. Μπαζίνας και πάλι για δύο όμως, πατούσε
37-60 και η διαφορά έχει πάει στους 23, είναι η μεγαλύτερη πλέον. Και φυσικά ο Απόλλωνας είναι με την πλάτη στον τοίχο. Κερδίζει φάουλ ο Πέρκινς από τον Μπαζίνα. Μια νέα διακοπή. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το χρόνο. Έχουν πάει στο instant replay οι διαιτητές. Α, θα δουν αν το καλάθι του Μπαζίνα είναι δίποντο ή τρίποντο προηγουμένως με αυτή τη διακοπή, γιατί προφανώς έγινε μια παράσταση από τον Προμηθέα. Είναι 3 πόντων τελικά. 61 λοιπόν. 37-61 και διαφορά στους 24. Δεν πατούσε, καθαρά, τρίποντο. Σωστά, ευχαριστούμε την Ειρήνη Κόκοτα. Απλά οι διαιτές έδειξαν δίποντο, γι' αυτό και είπαμε και εμείς δίποντο. Πέρκινς προτιμά την μπάσα, Βυσαρίου για 3, άσχημο σούτ, μάζεψε εύκολα ο Μπαζίνας. Και πάλι λείπει η δημιουργία από τον Απόλλωνα. Είναι φυσικά και η άμυνα του Προμηθέα που δεν την επιτρέπει. Μπαζίνας, άλλα 7 δευτερόλεπτα για τον Προμηθέα. Με το Βυσαρίου σταμάτησε την τρίπλα. Χέιλ για 3, υποπίεση, άσχημο σούτ. Μαζεύει ο Μπράουν. Πέρκινς αφήνει στον Μπόουτράιτ. Θέλει βοήθεια. Όσμπορν. Μπράουν. Μπόουτράιτ. Η παγίδα, η μπάλα στον Όσμπορν για 3. Στη Στεφάνη και ο Καραγιαννίδης ένα ακόμη rebound. Καραγιαννίδης σήμερα έχει παίξει ήδη 15,5 λεπτά. Ρέινολτς για 3. Rebound του Όσμπορν. Πέρκινς. Μπράουν για τον Πέρκινς και πάλι. Φάουλ του Χέιλ που κυνηγούσε τον Πέρκινς. Το θέμα είναι όμως ότι ο βασικός οργανωτής, είτε είναι ο Πέρκινς είτε ο Μπόουτράιτ, δείχνουν ένα δισταγμό και σίγουρα δεν έχουν την καλύτερη αντίληψη των συμπαικτών τους και αυτό είναι θέμα χημείας. Τώρα ο Χριστόπουλος τραβάει τον Μπόουτράιτ έξω. Στην πεντάδα ο Γκιουζέλης. Πέρκινς. Η ρακέτα με τον Μπαζίνα δυσκολεύεται, προτιμά την μπάσα έξω. Όσμπορν. Άλλα 3 δευτερόλεπτα. Με τον Κόφη πλησιάζει. Αστοχή, ο Κόφη μαζεύει και η μπάλα στον Μπαζίνα. Ο Απόλλωνας εμφανίζει την ίδια επιθετική δυστοκία που είχε και στη δεύτερη περίοδο. Ο Κιουζέλης κάνει φάουλ στο Χέιλ. Ο Σαλούστρος θα επιστρέψει στην πεντάδα του Απόλλωνα. Αλλά θα μπει και ο Ετσενίκε αντί του Καραγιαννίδη. Επέστρεψε και ο Κάο αντί του Χέιλ, που κι αυτός χρειάζεται ξεκούραση. Κάουαν. Για τον Ετσενίκε. Κλείστηκε έξω στον Κάουαν και πάλι. Ένα πικ του Ετσενίκε. Κάουαν για 3. Θα βρει στόχο. 37-64. Η διαφορά εκτοξεύεται με αυτά τα πανωτά τρίποντα. Τα 2 προηγουμένως του Μπαζίνα και τώρα του Κάουαν. Και το παιχνίδι τελειώνει από τώρα. Και ας απομένουν λιγότερο από 7 λεπτά. Ο Απόλλωνας καλείται να μαζέψει τη διαφορά. Ο Πέρκινς το κάνει, 39-64. Μπαζίνας. Βρήκε διάδρομο. Weak side, Reynolds. Προτιμά την μπάσα στον Ετσενίκε. Κλείνει ο Όσμπορν, κάνει φάουλ όμως. 2 βολές για τον Ετσενίκε. Ξανά εδώ το φάουλ από τον forward
του Απόλλωνα. Ο Ετσενίκε που πριν έρθει στην Πάτρα ήταν στη Λιέ του Βοσρίτας. Και νωρίτερα στην πατρίδα του, στη Motor City Cruise. Έχει περάσει από τους Washington Wizards και στη θηγατρική τους έπαιξε, στην Capital City Go-Go. 39-66. Και πάλι στη μέγιστη τιμή η διαφορά. 27 πόντους. Σαλούστρος. Γιουζέλης. Λάθος, αλλά η μπάλα έχει βρει στον Κόφη και βγαίνει έξω. Η κατοχή για τον Απόλλωνα για 7 δευτερόλεπτα. Όσμπορν με τον Ετσενίκε, ένας εναντίον ενός, rebound του Ρέινολτς. Μπαζίνας. Ένα πικ του Κόφη, Κάουαν. Μπαζίνας ελεύθερος για τρεις, άρχισε ο Πέρκινς, το πληρώνει. 39-69, η διαφορά φτάνει στους 30 πόντους. Σας είπαμε νωρίτερα ότι το παιχνίδι έχει τελειώσει. Το ερώτημα είναι ποια θα είναι η διαφορά. Απαντά ο Πέρκινς και μειώνει σε 41-69. Θυμίζω ότι και στον πρώτο γύρο είχε επιβληθεί στο δεύτερο ημίχρονο ο Προμηθέας. Και νικήσει με 38 πόντους τότε. 106-68. Ένα φάουλ που στέλνει στις βολές τον Γκάουαν και ο Τζορτζ Πάπας αντί του Ρέινολτς. Κάουαν, ένας από τους παίκτες με την μεγαλύτερη, όχι απλά συνεισφορά στο παιχνίδι του Προμηθέα, με τη σπουδαιότερη εκτελεστική δυνότητα και ταυτόχρονα δημιουργία στο πρωτάθλημα. Ένας από τους παίκτες που κάνουν την καλύτερη οικονομία στις ομάδες. Όσμπορν θα κάτσει στον πάγκο. Πέρκινς. Βλέπετε ότι φλερτάρει με double-double ο Κάουαν με 17 πόντους και 9 assist. Σαλούστρος για τον Πέρκινς. Μπράουν έδωσε ένα πικ, ο Πέρκινς ευστοχή, μειώνει σε 44-71 με αυτό το τρίποντο. Τρίτο τρίποντο για τον Απόλλωνα στο σπίτι του. Μπαζίνας πέρασε, ένα φλόουτερ, 44-73. Μπαζίνας δεν παίρνει μόνο χρόνο συμμετοχής, παίρνει και προσπάθειες και δικαιώνει τον Ηλία Παπαθεοδόρου. Ξανά το τελείωμά του. Πέρκινς εκτελεί, όχι πάσα, alley hoop, κάρφωμα από τον Μπράουν για το 46-73. Και διακοπή στο παιχνίδι για διαφημιστικούς λόγους, αφού ξαναδούμε αυτό το κάρφωμα του Τζατ Μπράουν. Η υπόθεση νίκη έχει ξεκαθαρίσει για τον Προμηθέα εδώ και πολλή ώρα. Και αυτή η νίκη με το που θα έρθει θα χαλάσει λίγο αυτό που πήγαινε να χτίσει ο Απόλλωνας, ο οποίος πέρυσι στο περασμένο πρωτάθλημα είχε κερδίσει εδώ με 68-57. Βεβαίως, σε σύνολο αγώνων των δύο ομάδων, ο Προμηθέας υπερέχει σε νίκες σε αυτή την ολιγοετή κοινή τους παρουσία στην Basket League, και αυτό γιατί ο Απόλλωνας βρισκόταν στην κατώτερη κατηγορία, στην Α2, είναι Elite League. Αυτήν θέλει να αποφύγει, θέλει να μείνει και η προσπάθεια του θα συνεχιστεί στο πρωτάθλημα, γιατί φέτος με την αλλαγή του φορμάτ
Υπάρχει ευκαιρία και μέσω του τρίτου γύρου, αλλά επαναλαμβάνω και εκεί και σε όλα τα επόμενα παιχνίδια πρέπει να υπερβάλλει αυτόν. Την ίδια ώρα που ο Προμηθέας θέλει να βρεθεί στην τρίτη θέση, απέχει από αυτήν. Όχι πολύ, περιμένει και ευνοϊκά αποτελέσματα από τους κύριους αντιπάλους του που είναι το Περιστέρι και ο Άρης, είναι πιο μπροστά αυτές οι δύο ομάδες. Ταυτόχρονα έχει και το καρπούζι της Ευρώπης. Πάπας παίρνει το φάουλ, είναι πάνω στην προσπάθεια, μετράει το καλάθι. Θα εκτελέσει και μία βολή για έμεσο τρίποντο ο Τζορτ Πάπας. Άλλη μια φορά, εδώ το φάουλ στο πρώτο βήμα. Και στη γραμμή ο ομογενής γκάρντ, ο οποίος άφησε τον Ολυμπιακό. Ή αν θέλετε, ο Ολυμπιακός τον άφησε και ήρθε στην Πάτρα για να γράψει μια καινούργια σελίδα στην καριέρα του. 46-76 με το έμεσο τρίποντο. Πέρκινς έχει πάρει αρκετές προσπάθειες. Τώρα σηκώνει για τον Μπράουν πάλι, αλλά έχει κάρφωμα. 48-76. Με το τάισμα του σέντερ, ο Μπράουν έφτασε τους 15 πόντους. Ο Πέρκινς έφτασε τις 6 ασίστ. Ετσενίκη μετά το ποστάρισμα, το rebound του Μπράουν. Πέρκινς. Άλλα 3 λεπτά. Λάθος του Πέρκινς. Πάπας αποφασίζει τρίποντο στον ευνηδιασμό και δικαιώνεται ένας εξαιρετικός σουτέρ. Το είδαμε αυτό στα λίγα λεπτά που έπαιρνε στον Ολυμπιακό, δοκίμαζε, εκτελούσε και τώρα εκτινάσει τη διαφορά. Πέρκινς δεν θα απαντήσει. Το 48-79, η 31 σπόντι είναι η μέγιστη τιμή διαφοράς. Πάπας από την εσωτερική, στριφογυρίζει, χάνει, κόφι. Μπαζίνας, Κάουαν. Κάουαν πέρασε τον Μπράουν, υπάρχει στον Ετσενή και φάουλ του Γκιουζέλη. Δύο βολές για το σέντερ του Προμηθέα. Παπαθεοδόρου θα ρίξει στο παιχνίδι ξανά τον Πλώτα και θα αποσύρει τον Κάουαν, ο οποίος θα στερηθεί πιθανότατα το double-double. Ενώ μετά τις βολές θα μπει και ο Καραγιαννίδης. Έμεινε στις 9 assist και στους 17 πόντους ο Κάουαν. Θεωρώ ότι δεν θα χρησιμοποιηθεί εκ νέου. Ετσενίκη λοιπόν. 48-80. Στους 32 η διαφορά. Και ο απόφυτος του Ιτσιτά Στέιτ με τη δεύτερη βολή γράφει το 48-81. Κάθισε και στον πάγκο Καραγιάννη στην πεντάδα. Εδώ ο Κάουαν και ο Κόνιαρης που μας είπε Ειρήνη Μαραγκού προηγουμένως ότι περνάει από ίωση. Το τελείωμα είναι εύστοχο από το Βυσαρίου, 50-81. Πάπας εκτελεί μπροστά στον Μπράουν, όχι. Σαλούστρος μάζεψε το rebound. Υπάρχει φάουλ. Το φάουλ είναι του Πάπας, είναι τρίτο ομαδικό. Ο Μπλέιλοκ, όχι ο Όσμπορν, επιστρέφει αντί του Γκιουζέλη. Προμηθέας, ο οποίος έχει και την υποχρέωση του κυπέλου στο Final 8. Rebound από τον Πάπας τελικά.
Και για την Ευρώπη το επόμενο ραντεβού του είναι με τη Μούρθια στο Τόφαλος στις 5 Μαρτίου. Ο Απόλλωνας με τη διακοπή του πρωταθλήματος θα έχει το χρόνο να δουλέψει. Μπαζίνα σήκωσε, αλλά ο Μπράουν μάζεψε την μπάλα στην εκνοή του χρόνου. Τελευταίο λεπτό. Μπόουτραϊτ, Σαλούστρος για τρεις. Μέσα 53-81. Η διαφορά κατέβηκε κάτω από τους 30. Και απλά περιμένουμε την ολοκλήρωση της αναμέτρησης. Προμηθέας με τον Μπαζίνα να απαντά από τα 6.75 για το 53-84. 13ο τρίποντο σε 34 προσπάθειες, ένα πολύ καλό ποσοστό από μακριά, 38%. Προμηθέας έχει αντίπαλο τον Πανιόνιο στον τελευταίο προημιτελικό του Final Eight, στο Ηράκλειο. Εδώ πάμε για έμεσο τρίποντο με τον Όσμπορν να σκοράρει και να παίρνει και το φάουλ. Ευκαιρία να μειώσει. Ήδη έγραψε το 55-84. Ξανά ανοίξε τους αντιπάλους του Αμερικανός. Το φάουλ είναι του Πάπας. Και απομένουν μόνο 20 δευτερόλεπτα. Πράγματι έμεσο τρίποντο 56-84. Ο Πάπας λογικά δεν κάνει επίθεση, απλά θα περάσει στο κέντρο. Υπήρχε και λάθος της γραμματείας. Στα χρονόμετρα, τώρα ξαναπαίρνει την κατοχή ο Προμηθέας. Πράγματι λοιπόν τέλος, 10η νίκη στο πρωτάθλημα για τον Προμηθέα. 15η ήττα για τον Απόλλωνα. Το ντέρμπι κράτησε περίπου 12 λεπτά. Έκτοτε ο Προμηθέας ξεδίπλωσε τις αρετές του στο γήπεδο, την υπεροχή του και στις δύο πλευρές του γήπεδου, τις πολλές περισσότερες λύσεις από τον Απόλλωνα, που ακόμα προσπαθεί να βελτιώσει την εικόνα του για να γίνει αποτελεσματικός απέναντι σε ομάδες που θέλει να προσπεράσει στην ουρά της βαθμολογίας. Πάμε όμως σε ένα διαφημιστικό μήνυμα και επανερχόμαστε με τις δηλώσεις των προπονητών. Επιστρέψαμε στο κλειστό γυμναστήριο της Περιβόλας και πάμε αμέσως στη συνάδελφο την Ειρήνη Μαραγκού για τις δηλώσεις των προπονητών. Έχω δίπλα μου τον προπονητή του Προμηθέα, τον κύριο Ηλία Παπαθεοδόρου. Κύριε Παπαθεοδόρου, ο Προμηθέας επέστρεψε στις επιτυχίες με μια εμφαντική νίκη σε ένα τοπικό ντέρμπι. Η άμυνα ήταν το κλειδί αυτής της επιτυχίας. Η άμυνά μας ήταν πολύ καλή από το ξεκίνημα. Ελέγξαμε το ρυθμό του παιχνιδιού μέσα από την άμυνά μας και κέρδισαμε το παιχνίδι με τον τρόπο που θέλαμε. Ευχαριστώ πολύ. Πάτε με την καλύτερη δυνατή ψυχολογία στο Final Eight του Κυπέλλου. Το Final Eight είναι την επόμενη εβδομάδα, είναι άλλος θεσμός. Θα προετοιμαστούμε κατάλληλα. Ευχαριστώ πολύ. Περιμένω και τον θα πάμε και στον κύριο Χριστόπουλο σε λίγο. Προς το παρόν... Κύριο Χριστόπουλο, είναι δίπλα μου, Κώστα. Πάμε ξανά στην Ειρήνη Μαραγκού. Κύριε Χριστόπουλε, ο Απόλλων προσπάθησε κυρίως στο αμυντικό κομμάτι. Στο πρώτο ημίχρονο κρατήσατε τον Προμηθέα στους 36 πόντους. Ωστόσο, αυτό που σας πρόδωσε, θεωρώ, είναι τα χαμηλά ποσοστά στην επίθεση. Σίγουρα, για να κερδίσεις ένα παιχνίδι, να είσαι ανταγωνιστικός, θα πρέπει να είσαι και στις δύο πλευρές του γηπέδου ικανοποιητικά καλός. Εμείς προσπαθήσαμε στην άμυνα, δυστυχώς είναι ξεκάθαρο ότι επιθετικά υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να λυθεί εσωτερικά, δεν υπάρχει κάτι άλλο να γίνει. Υπάρχει έλλειψη χημίας, συνοχής και θεωρείτε ότι αυτή η διακοπή που έρχεται, οι δύο εβδομάδες θα σας βοηθήσουν, θα είναι ευεργετικές? Φυσικά, σαφώς, δεν έχω μιλήσει ποτέ για προβλήματα, για προπονήσεις με 7 ανθρώπους ή οτιδήποτε συμβαίνει σε εμάς ή την απουσία ενός από τους καλύτερους μας παίχτες του BIMS. Σίγουρα είναι θέμα χημίας. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι το ταξίδι αυτό είναι μεγάλο. Ζητάμε συγγνώμη από τον κόσμο, πρώτα απ' όλα εγώ. Εγώ ευθύνομαι για όλα, κανείς άλλος. Εγώ είμαι απόλυτα υπεύθυνος για την εικόνα της ομάδας και για την κατάσταση που είναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Κώστα. Ευχαριστούμε λοιπόν και τον κύριο Χριστόπουλο και την Ειρήνη Μαρακού και ερχόμαστε σε έναν από τους πρωταγωνιστές της αναμέτρησης, τον Χάντερ Χέιλ, που είναι κοντά μας.
Hunter, congratulations. Thank you. I think that you dominated the game from the second period until the end. Yeah, we did a really good job of sticking to the game plan. You know, we had a tough game in Hungary before, but we wanted to get a lot of rest, but also, you know, rest our minds as well, because it was a tough battle. But we wanted to come here, you know, just take care of business. We know it's a hostile environment. And, you know, we just want to come out here, get stops on defense first, and, you know, let our offense carry us after that. But I think our guys did a really good job of just staying focused all week. Τον ρωτήσαμε πώς κυριάρχησαν στο παιχνίδι σήμερα και μας απάντησε ότι μείναμε πάνω στο πλάνο μας. Είμαστε κουρασμένοι, χρειαζόμασταν ξεκούραση, κυρίως πνευματική, αλλά μπήκαμε στο γήπεδο, στηριχθήκαμε στην άμυνα, βρήκαμε και την επίθεση, το ρυθμό στην επίθεση μετά και πήραμε την νίκη μέσα σε ένα περιβάλλον αντιπάλων και είναι σημαντικό. So, it's a period that you are in the three targets. All the targets are close. Yeah. Which targets you can achieve? You know, I think we can just go as far as we can take us. Obviously, our defense is just coming along more and more, so we're just trying to rely on that a lot more. But, you know, we'll see. We're just trying to get better every day. Okay, because I say about the Cup, about Europe, about the league. Yeah, I mean, even with even in Europe, you know, we're just trying to take it game by game, take it practice by practice. But we're looking a lot better. You know, we've got everybody healthy now, which is really important. Yes. So that's the biggest thing, just staying healthy and, you know, staying focused and staying driven, you know, just for the next thing. Λοιπόν, το ρωτήσαμε για τους τρεις στόχους, στους οποίους είναι μέσα ο Προμηθέας και πρωτάθλημα και κύπελο και Ευρώπη. Και μας απάντησε διπλωματικά με την έννοια ότι δουλεύουμε, έχουμε καλή άμυνα, αν βελτιωθούμε και στην επίθεση, είμαστε μέσα στους στόχους. Μέρα με τη μέρα να γίνουμε όλο ένα και καλύτεροι και παραμένουμε εκεί. Thank you very much. Thank Good you. Luck in every target you thank have. You, thank you. Okay. Αυτά από τον Hunter Hale. Και λίγο πριν κλείσουμε αυτή την μετάδοση ενός derby το οποίο είχε χαρακτηριστικά τέτοιου είδους αναμέτρησης. Τα πρώτα 13 λεπτά έκτοτε κόλλησε επιθετικά ο Απόλλωνας, έβγαλε αδυναμίες οι οποίες χρειάζονται διόρθωση. Υπάρχει πολλή δουλειά που θα γίνει και το λέμε αυτό γιατί έρχονται και ήρθαν παίκτες οι οποίοι μπολιάστηκαν στην ομάδα και χρειάζονται το χρόνο τους, χρειάζεται να γίνει δουλειά. Ίσως να είναι για τον Απόλλωνα ευεργετική η διακοπή του πρωταθλήματος για να δουλέψει ο Γιάννης Χριστόπουλος, να βρει την καλύτερη χημεία και μετά στο υπόλοιπο του δεύτερου γύρου αλλά και στον τρίτο γύρο που έρχεται να παλέψει για να φύγει από την τελευταία θέση της βαθμολογίας. Την ίδια ώρα ο Προμηθέας, ο οποίος αυτό που έλεγε και ο Χέιλ, ότι το θέμα είναι να είμαστε υγιείς και να συνεχίσουμε όλη η ομάδα μαζί να δουλεύει, θα τις δώσει, θα δώσει στον Προμηθέα τα αποτελέσματα που θέλει, διότι χημεία έχει, είναι δουλεμένη η ομάδα και έχει λύσεις πολλές, έχει βάθος πάγκου, έχει και έμπειρους παίκτες, οπότε συνεχίζοντας μέσα στους στόχους μπορεί να πετύχει το καλύτερο δυνατό. Τίποτα περισσότερο από την Ειρήνη Μαραγκού που ήταν στο ρεποντάζ, την Ειρήνη Κόκοτα που ήταν στη σκηνοθεσία, από όλο το επιτελείο του Χρήστου Μπελογιάννη, από μένα που ήμουν στη μετάδοση, από όλους όσοι εργάστηκαν για αυτήν. Καλό σας βράδυ.